Απόγευμα σε όλους, είναι η εκπομπή Ελεύθερη Γνώμη με τον Άγγελο Αγγελάτο κοντά σας σήμερα. Γύρω είναι 5 και 25 ώρα Νέας Υόρκης ή Φλόριδας ή 12 και 25 ώρα Ελλάδος. Σήμερα θα έχουμε κοντά μας αγαπητή φίλη στην εκπομπή μας, την Τζορτζία Μητάκου από την Ελλάδα. Ζωντανά θα μιλήσουμε, ήταν να παρουσιαστεί εδώ τη Δευτέρα, αλλά κάτι συνέβηκε και ήταν και λιγάκι κρυωμένη από τις εκδρώσεις εκεί. Αλλά την έχουμε σήμερα κοντά μας έτσι για να την ακούσουμε και να μας πει πολλά και διάφορα. Λοιπόν, την καλωσορίζουμε την Τζορτζία. Γεια σου Τζορτζία, καλησπέρα, καλησπέρα στην Ελλάδα. Καλησπέρα και εμείς θα πούμε καλημέρα εδώ από Ελλάδα βέβαια. Καλημέρα και στους ακροατές σου και στους followers του διαδικτύου, σε όλους τους ομογενείς, τους αγαπημένους που μας δίνουν δύναμη, μας στηρίζουν και τους αγαπάμε πολύ. Συγγνώμη, όπως είπες και εσύ, όντως είμαι κρυωμένη. Δεν κρύωσα λόγω της κακοκαιρίας, αγαπητέ μου φίλε, κρύωσα λόγω της ταλαιπωρίας που περάσαμε στη Θεσσαλονίκη, εκεί που ανέβηκε ο Πρωθυπουργεύων, όπως τον αποκαλώ συνέχεια, γιατί Πρωθυπουργό δεν μπορώ να τον χαρακτηρίσω αυτόν τον άνθρωπο, προκειμένου να πει στους γνήσιους Μακεδόνες πόσο υπέροχη ήταν αυτή η προοδευτική συμφωνία που υπέγραψε, και μας ταλαιπώρησαν για άλλη μια φορά πάρα πολύ. Θα αναφερθούμε στη διάρκεια της εκπομπής στο θέμα τις προσαγωγές που μας έκανε. Μάλιστα. Πάρα πολλοί πατριώτες είχαν βρεθεί στο σημείο χωρίς να έχουν καμία διάθεση να προκαλέσουν ή να δημιουργήσουν το παραμικρό πρόβλημα. Διαπιστώσαμε ότι στο σταλινικό αυτό καθεστώς που υπάρχει πλέον στην Ελλάδα είμαστε όλοι φακελωμένοι, όλοι στοχοποιημένοι, χωρίς καν να προλάβουμε να μπούμε μέσα στο Αλεξάνδριο, ούτε καν στο προάθλιο χώρο. Μας είχαν περικυκλώσει αστυνομικές αρχές και μας οδήγησαν στο αστυνομικό μέγαρο Θεσσαλονίκης. Ναι. Εκεί, μάλιστα, επειδή δεν χώραγαν εκατοντάδες πατριώτες που βρέθηκαν στο σημείο, οδήγησαν στη δίωξη ναρκωτικών. Μιλάμε για τον απόλυτο, λοιπόν, και περιγράφω τον απόλυτο διασυρμό που υφίστανται πλέον οι Έλληνες πατριώτες σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή, δεν κατάλαβα, πήγατε για διαδήλωση στην Θεσσαλονίκη, πού έγινε αυτό? Α, δεν έχετε πληροφορία, Άγγελε. Την Παρασκευή, λοιπόν, με συγχωρείς, νόμιζα ότι το γνωρίζατε, γιατί είχε κυκλοφορήσει αρκετά και στο διαδίκτυο το θέμα και στα ελληνικά μίδια, βέβαια, τα συστηματικά. Πήγατε την Παρασκευή να παρακολουθήσετε την ομιλία του Τσίπρα, του Πρωθυπουργού της Ελλάδος. Ανέβηκε στη Θεσσαλονίκη προκειμένου να μιλήσει για τα ωφέλη, όπως ο ίδιος τα θεωρεί, της συμφωνίας που υπέγραψαν στις πρέσπες. Ναι. Αυτό βέβαια αντιλαμβάνεστε όλοι ότι ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη πρόκληση. Αχα. Πρόκληση να βρεθεί στην καρδιά της μοναδικής Μακεδονίας που υπάρχει. Ναι. Πρόκληση να βρεθεί εκεί που μένουν οι γνήσιοι απόγονοι του ένδοξου μακεδονικού πολιτισμού, που μόνο ελληνικός ήταν και τίποτε άλλο. Αχα. Και βέβαια σε αυτή την πρόκληση απάντησαν ανάλογα και οι Μακεδόνες και οι Έλληνες που βρέθηκαν στη Θεσσαλονίκη. Κάποιοι προσπάθησαν να μπουν και μέσα στο Αλεξάνδριο, το Παλέτε Σπορ, το στάδιο που θα γινόταν η ομιλία του Αλέξη του Τσίπρα. Πρέπει να σας πω, για όσους δεν έχετε ενημερωθεί, ότι ήταν το απόλυτο φιάσκο καταρχήν. Το Αλεξάνδριο, που συμπτωματικά τυχαίνει να το έχω δουλέψει ως διοργανώτρια αθλητικών εκδηλώσεων, έχει χωρητικότητα 6.000 θεατών. Το πολύ να ήταν εκεί 1.000 άτομα για να ακούσουν τις ανακοινώσεις και την ομιλία του Πρωθυπουργεύοντος, τους οποίους είχαν φέρει από Αθήνα με πούλμαν. Επίσης ακούστηκε ότι ανέβηκαν και πούλμαν ήρθαν, κατέβηκαν είναι η σωστή έκφραση, πούλμαν από τα Σκόπια, προκειμένου να τον ακούσουν. Δεν θα μας έκανε εντύπωση, γιατί... Δηλαδή ήρθαν Έλληνες... ...παρά των Ελλήνων, με τις θέσεις που έχει πάρει. Ήρθαν Έλληνες από τα Σκόπια ή Σκοπιανοί? Έλληνες από τα Σκόπια αμφιβάλλω, αλλά Σκοπιανοί θα ήταν πάρα πολύ πιθανό να έρθουν να τον ακούσουν. Μα πώς είναι... Εξάλλου τους έδωσε αυτό που περίμεναν, αυτό που ήθελαν δεκαετίες τώρα. Είναι γνωστό ότι ζουν μέσα στην αυτή την αλκίδευση της διεθνούς ιστορίας, της παγκόσμιας ιστορίας, δεκαετίες. Την έχουν υιοθετήσει, την παραχάραξε αυτή τη χασίλη. Για πες μου. Και όσοι κανοί διπλωμάτες που αποδείχθηκαν κατάφεραν το ανέφικτο. Αυτό που δεν θα είχε καταφέρει κανένας άλλος λαός. Να καπηλευτεί και να οικειοποιηθεί την ιστορία ενός άλλου έθνους. Με τις πλάτες της πιο ανθεληνικής και
μειοδοτικής κυβέρνησης που γνώρισε ποτέ η πατρίδα μας. Για πες μου, Τζόρτζια, σε παρακαλώ. Σχετικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό που είπες, ότι ήρθαν Σκοπιανοί στην εκδήλωση αυτή, στην ομιλία στη Θεσσαλονίκη, από με λεωφορεία από τα Σκόπια. Αυτοί οι Σκοπιανοί όμως δεν θέλουν το όνομα Βόρεια Μακεδονία. Αυτοί θέλουν να παραμείνουν Μακεδόνες, γιατί αυτό θέλει και η Ρωσία. Πώς είναι δυνατόν να υποστηρίξουν και να στηρίξουν τον Τσίπρα, εφόσον όλοι είναι εναντίον του Τσίπρα, και στην Ελλάδα αλλά και στα Σκόπια? Μπορεί να μου πεις πώς γίνεται αυτό? Μα μέχρι και τη συμφωνία των Πρεσπών ήταν αποδεκτή ως φύρων, όπως γνωρίζουμε, έτσι όπως όρισε η ενδιάμεση συμφωνία. Πρώην Γιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Που κανονικά δεν θα έπρεπε να έχει και το όνομα Μακεδονία. Δεν θα γνωρίσει κάποια κράτη, αλλά ούτε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα γινόντουσαν ποτέ, ούτε μέλος του ΝΑΤΟ και κανενός διεθνούς οργανισμού που συμμετείχε η Ελλάδα, αν η Ελλάδα δεν έδινε τη συγκατάθεσή της ως μέλος και του ΝΑΤΟ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τόσα χρόνια λοιπόν όλοι οι αρχηγοί κομμάτων και κυβερνήτες της χώρας χρησιμοποιούσαν το τεράστιο όπλο που είχαμε, του βέτο. Ένα όπλο το οποίο η συγκεκριμένη κυβέρνηση παρέδωσε χωρίς δεύτερη σκέψη. Αν δεν είχε αρθεί αυτό το βέτο, θα είχαμε φυσικά τεράστιες ευκαιρίες διαπραγμάτευσης, γιατί από εμάς εξαρτώνται, από εμάς εξαρτάται η δική τους η οικονομία, η δική τους η υπόσταση, η δική τους η ευημερία στο μέλλον. Ναι. Και ο διεθνής τους πόθος να γίνουν μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί προφανώς δεν έχουν αντιληφθεί και τις παγίδες που κρύβει ο θεσμός αυτός και που ο ελληνικός λαός τις έζησε στο πετσί του όλα αυτά τα χρόνια και τις δεκαετίες που αποτελούμε μέλος αυτής της καινούριας ναζιστικής, εγώ θα τη χαρακτήριζα, Άγγελε, Ένωσης, γιατί ό,τι δεν κατάφερε το Τρίτο Ράιχ κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το κατάφερε το Τέταρτο αυτό Ράιχ με το ευρώ. Αυτή είναι η αλήθεια. Ο λαός μας στοχοποιήθηκε, ο λαός μας καταστράφηκε, η πατρίδα μας ξεπουλήθηκε. Είμαστε η μόνη πατρίδα, το μόνο κράτος της Ευρωπαϊκής Ένωσης που για λόγους χρέους έχει απολέσει όλο το δημόσιο πλούτο αυτή τη στιγμή, ναι, και ναι, έχει ξεκληριστεί ουσιαστικά. Και έχουν επιβληθεί απάνθρωπα μνημόνια που δεν επιβλήθηκαν οικονομικά τέτοιου τύπου και μεγέθους μέτρα σε καμία άλλη χώρα στην Ευρώπη και με πολύ μεγαλύτερο χρέος από το δικό μας. Για να σου ρωτήσω κάτι. Και το θέμα αυτό, Άγγελε, το αναφέρω φυσικά γιατί είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με τη συνθήκη των Πρεσπών. Ναι. Πρώτα εξαρθρώθηκε ουσιαστικά ο κοινωνικός και οικονομικός ιστός της χώρας και ο πολιτιστικός βέβαια και ηθικός. Και οδηγηθήκαμε στη συνέχεια στο διαμελισμό που επιχειρούν να κάνουν. Μέσα από την εγκατάλειψη της Τάκης, μέσα από την εγκατάλειψη της Βορείου Υπήρου. Να σας ρωτήσω κάτι, Γεωργία. Σύμφωνα με τους Σκοπιανούς, αυτοί δεν θέλουν το όνομα Βόρεια Μακεδονία. Αλλά εδώ και 40 χρόνια έχουν υιοθετήσει και τα Ηνωμένα Έθνη έχουν ψηφίσει, ακόμα και ο Τζορτζ Μπους είχε ψηφίσει. Και είχαν πει αναγνωρίζουμε το κρατήδιο αυτό σαν Μακεδονία. Και αυτοί φέρονται στις χάρτες, στο Google, στη δεξιά-αριστερά, στα σχολεία, σαν Μακεδονία. Σκέτο. Ούτε φύρο, ούτε τίποτα. Η Ελλάδα μέχρι τώρα δεν το αναγνωρίζει. Η Ελλάδα μέχρι τώρα δεν αναγνωρίζει αυτό το όνομα. Ούτε το έχει αναγνωρίσει ακόμα. Ούτε και η κυβέρνηση Τσίπρα δεν έχει αναγνωρίσει το όνομα αυτό. Ένα πράγμα το οποίο η Αμερική θέλει να δώσει το όνομα Βόρεια Μακεδονία, διότι γνωρίζει ότι οι Ρώσοι θέλουν να δώσουν και να παραμείνει το όνομα σαν μακεδονικό κράτος και ένα και μοναδικό κράτος που είναι τα Σκόπια. Με την αγανάκτηση των Ρώσων να κατέβουν στο Αιγαίο και να γίνει η Μακεδονία του Αιγαίου. Το γνωρίζεις αυτό, έτσι δεν είναι? Άγγελε, γνωρίζω πάρα πολύ καλά την... Είσαι δημοσιογράφος, Γεωργία, έχεις βλέψει τον Ατένα, έχεις βλέψει την ΕΡΤ, έχεις βλέψει όλα τα κανάλια στην Ελλάδα. Πες μου σε παρακαλώ, τι ακριβώς γνωρίζεις? Σύμφωνα με το όνομα Μακεδονία, εμάς μας καίει στην Αμερική και δεν θέλουμε εμείς οι Σκοπιανοί, ούτε η Αμερική, ούτε η Ρωσία, ούτε η Ευρώπη, ούτε η Ελλάδα, ούτε κανένα κράτος να δώσει σε αυτούς τους Σκοπιανούς το όνομα Μακεδονία. Η δικιά μας η γραμμή στις ΗΠΑ, ξέρεις ποια είναι, της ομογενείας και το έννοια του εξωτερικού, ότι εμείς πρέπει να διεκδικούμε τα κράτη μας, τις χαμένες πατρίδες μας. Βόρεια Ήπειρος είναι Ελλάδα. Η μακεδονική πλευρά στη Βουλγαρία, στα Σκόπια, είναι Ελλάδα, πρέπει να ενωθούν με την Ελλάδα. Επίσης η Θράκη, όχι η Θράκη, η Κωνσταντινούπολη, είναι Ελλάδα, πρέπει να έρθει με την Ελλάδα.
η Σμύρνη και όλα αυτά τα μέρη είναι ελληνικές πατρίδες. Πρέπει να έρθουν με την Ελλάδα. Πρέπει κάποια στιγμή η κυβέρνηση να διεκδικεί αυτά τα εδάφη. Αντί να είμαστε πάντα σε άμυνα. Γιατί αυτή τη στιγμή όλο οι Έλληνες σε άμυνα είναι. Όχι, δεν είναι δικό σου, δεν έχεις αυτό και αυτά και αυτά και θέλω να πάρουν κι άλλα. Άγγελε, καταρχήν για να συμβεί αυτό που λες, που είναι ο διακαής πόθος όχι μόνο των ομογενών, αλλά και όλων των αληθινών, ανιδιοτελών και αυθεντικών και αγνών πατριωτών, θα πρέπει να έχουμε εκπροσώπους με ψυχή, με όραμα, με πατριωτικό φρόνημα. Δεν τους είχαμε ποτέ αυτούς τους πολιτικούς εκπροσώπους τις τελευταίες δεκαετίες. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ούτε σθένος έχουν δυστυχώς ούτε υψηλό όραμα, ούτε την ψυχική δύναμη που απαιτείται για να μπορέσουν να διεκδικήσουν και να προστατεύσουν τα εθνικά μας συμφέροντα. Έχουμε πολιτικούς εκπροσώπους απόλυτα υποταγμένους στα συμφέροντα επικυριάρχων. Ναι. Όπως ρωτήσεις λοιπόν πολύ καλά, αφού μελετάς την ελληνική πραγματικότητα ως Έλληνας που αγαπάει την πατρίδα του και ζει στο εξωτερικό, η εθνική κυριαρχία παραδόθηκε με το πρώτο μνημόνιο. Ρητά παραδόθηκε, δεν παραδόθηκε μεταφορικά απλά. Είμαστε η μόνη χώρα, τα έχει πει και ο συνταγματολόγος ο Γεώργιος Κασιμάτης, τα έχει γράψει και πάρα πολλοί άλλοι έγκριτοι νομικοί και αναλυτές διεθνών σχέσεων και γεωστρατηγικής. Παραδώσαμε την εθνική κυριαρχία. Από τη στιγμή που παραδίδεις την εθνική κυριαρχία δεν είσαι ελεύθερο κράτος και δεν μπορείς φυσικά να αποφασίσεις και να διαχειρίζεσαι ο ίδιος την πατρίδα σου. Ακολουθείς και εκτελείς εντολές. Ναι. Όμως, επειδή ανέφερες κάτι σημαντικό σε σχέση με τη Ρωσία και την αναγνώριση που έχουν κάνει άλλα κράτη. Καταρχήν, για τα τραγικά αυτά λάθη ευθύνεται απόλυτα και κατηγορηματικά η ελληνική διπλωματία και η ελληνική πολιτική και οι ελληνικές κυβερνήσεις των προηγουμένων ετών που δεν είχαν καν την ευθεία να προβλέψουν τι θα συνέβαινε όταν κάποια στιγμή η Γιουγκοσλαβία διαλυόταν, αν διαλυόταν. Γιατί όσο ήταν ομόσπονδο κράτους, κανείς δεν ενδιαφέρθηκε για ένα μικρό ομοσπονδιακό κρατηδιάκι που αποφάσισε ο Τίτο τότε να το ονομάσει Μακεδονία προκειμένου να τους δώσει την συνοχή που είχαν ανάγκη, την ιστορία, τις μνήμες που δεν είχαν, για να μπορέσει αυτό το μόρφωμα λαών που κατοικοεδρεύουν στην περιοχή να το κρατήσει συσπηρωμένο. Κανείς τότε που θα έπρεπε δεν αντέδρασε όπως όφιλε και όπως έπρεπε, και το τεράστιο αυτό θέμα δημιουργήθηκε ως πρόβλημα εθνικό όταν διέλυσε η Ομοσπονδία της Ιουγκοσλαβίας και πια είχαμε έναν εξάρτητο κράτος με το όνομα Μακεδονία. Από εκεί και έπειτα πάλι, άφησε με ένα λεπτάκι να ολοκληρώσω τη σκέψη μου, σε παρακαλώ. Βεβαίως. Πάλι ολιγορήσαμε, πάλι αδιαφορήσαμε, πάλι δεν κάναμε τα δέοντα ούτε σε διπλωματικό επίπεδο ούτε σε επίπεδο πολιτικό. Βέβαια, φτάσαμε στο 1992 με μία απόφαση των πολιτικών αρχηγών τότε, του Ανδρέα Παπανδρέου, του Κωνσταντίνου Καραμαλή που δεν είναι πλέον στη ζωή, του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη, του Αντώνη του Σαμαρά και της Μαρίας της Δαμανάκη που ήταν παρούσα, είχαν αποφασίσει, ακόμα και αν διαφωνούσαν κάποιοι εξ αυτών, να έχουν μία κοινή γραμμή. Και η κοινή γραμμή αυτή έλεγε καμία διαπραγμάτευση που να περιλαμβάνει τον όρο Μακεδονία. Δεν θα δεχτούμε να αναγνωριστεί κανένα κρατήδιο στα σύνορά μας με το όνομα αυτό. Είτε ως σύνθετη ονομασία, είτε αποκλειστικά μεμονωμένα με το όνομα αυτό. Από εκεί και έπειτα είναι αδιάφορο τι έκανε όχι η Ρωσία του Πούτιν, να το διευκρινίσουμε αυτό, η Ρωσία του Γέλτσιν τότε, που για τα δικά της συμφέροντα ενδεχομένως, ναι, ήθελε να λέγεται Μακεδονία, προκειμένου αυτό που θέλει να κάνει τώρα η Γερμανία με την Αμερική, να δημιουργήσουμε δηλαδή έναν εξάρτητο κράτος που θα είναι αναγνωρισμένο με το όνομα Μακεδονία και θα τους επιτρέψει να αναχαιτήσουν. Αυτό όμως, μια διευκρίνηση, Γεωργία, για να ενημερωθείς. Έκανες ένα λάθος και είναι μεγάλο λάθος αυτό. Η Γερμανία με τη Ρωσία, πρόσεξε αυτό που σου λέω. Στα λέω από γεγονότα που συμβαίνουν στην Αμερική. Η Γερμανία και η Ρωσία θέλουν το όνομα Straight Μακεδονία. Η Αμερική, για να μπει στο ΝΑΤΟ και να ησυχάσει και η υπόθεση που δεν θα γίνει ποτέ αυτό το πράγμα, θέλουν το όνομα Βόρεια Μακεδονία. Το κατάλαβες τι γίνεται? Η Γερμανία, επαναλαμβάνω, και η Ρωσία, ο Πούτιν αυτή τη στιγμή, θέλει καθ' αυτού το όνομα Μακεδονία. Σήμερα βγαίνει και άλλες εκδηλώσεις σχετικά για τα Σκόπια. Και θα κάνει βέτο η Τουρκία, η Ρωσία, η Κίνα και το
με ένα αραβικό κράτος στα Ηνωμένα Έθνη, ώστε το όνομα να μην αλλάξει από Μακεδονία σε Βόρεια Μακεδονία. Δηλαδή έχουν το όνομα ready ήδη Μακεδονία, όχι Αμερικανοί, αλλά οι Ρώσοι μαζί με τους Γερμανούς τους υπόλοιπους. Και η Ελλάδα δεν θα πρέπει ποτέ να εγκρίνει και να πει ούτε και αυτό που εγκρίνανε που λέει Φίρομ, κανονικά δεν υπάρχουν και το όνομα μέσα Μακεδονία. Πρώην Μακεδονική, Ιουγκοσλαβία και τα λοιπά, όλοι το ονομάζουν. Καθόλου το όνομα Μακεδονία. Να ονομαστούν Σκόπια, να ονομαστούν ένα άλλο όνομα. Και μετά ένα άλλο ακόμα, άμα θέλουν να λέγονται Μακεδόνες, τότε θα πρέπει η Ελλάδα να σηκώσει το κεφάλι και να πει, ξέρετε κάτι αγαπητοί φίλοι, αυτό εδώ, εφόσον είστε Μακεδόνες, ενωθείτε με την Ελλάδα. Άγγελε, καταρχήν εγώ δεν έκανα κάποιο λάθος, ανέφερα ότι δεν τους αναγνώρισε ο Πούτιν ως Μακεδονία. Το όχι, ο Πούτιν τους αναγνωρίζει, ο Πούτιν, ο Πούτιν τους αναγνωρίζει, συγγνώμη, ο Πούτιν, άκουσε με Γεωργία, ο Πούτιν τους αναγνωρίζει, ο Πούτιν αυτή τη στιγμή... Δεν τους αναγνωρίζει η Ελλάδα ως Μακεδονία, δεν έχει κανένας κανένα δικαίωμα και δεν μπορεί να περάσει αναγνωρισμένο αυτό το κράτος ως Μακεδονία να γίνει μέλος ούτε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ούτε στο ΝΑΤΟ. Άκουσε η Γεωργία, ο Πούτιν, αναγνωρίζει κάτι, την... Κάτι είναι Άγγελε, άσε το συνεδριαζόμενο να πληρώνει. Εσύ είσαι ο παρουσιαστής της εκπομπής, αλλά αν με αφήνεις να πληρώνω την άποψή μου, νομίζεις ότι κάνω λάθη που δεν κάνω, γιατί... Έχω μελετήσει τα θέματα αυτά πάρα πολύ καλά και ασχολούμαι... Όχι, με τη Ρωσία έχεις κάνει λάθος μεγάλο. Με τη Ρωσία εγώ σου λέω δηλαδή ότι η Ρωσία είναι υπέρ την... ...των συλλαλητηρίων. Επομένως, αυτό που έχει σημασία αυτή τη στιγμή είναι ότι βεβαίως και γεωστρατηγικά και γεωπολιτικά η σκακέρα αλλάζει συνεχώς, οι συμμαχίες αλλάζουν συνεχώς, οι κυβερνήσεις, δηλαδή είναι άλλη Αμερική εξάλλου της Χίλαρη, του Κλίντον και της Χίλαρη και του Ομπάμα, και άλλη η Αμερική του Τραμπ και άλλο το κράτος το αμερικανικό που επίσης πολεμάει τον Τραμπ και ας είναι ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών. Βέβαια μετά τις εκλογές του Νοεμβρίου κατάφερε και έδειξε τη δύναμή του και καθαρίζει το τοπίο και θα αλλάξει και ο πρέσβης στην Αθήνα αν δεν το γνωρίζεις. Ο Πάιατ θα φύγει, ο Πάιατ που διαμέλησε και συνέβαλε στο διαμελισμό της Ουκρανίας, ο Πάιατ ο φίλος των διαπραγματευτών και φίλων του Σόρος που ήθελαν διαμελισμένη ουσιαστικά τη Μακεδονία μας και τα καταφέρνουν σιγά σιγά αν εμείς δεν αντιδράσουμε. Και το πιο σημαντικό απ' όλα αυτή τη στιγμή είναι ότι με τη συγκεκριμένη κυβέρνηση τα σχέδιά τους, όποια και να είναι αυτά, είτε για ανεξάρτητο περιφερειακό κράτος με το όνομα Μακεδονία, είτε για να δημιουργήσουν αυτή την τεράστια βάση στρατιωτική που θέλουν να δημιουργήσουν, μια και αποσύρουν όπως ξέρουμε και τα στρατεύματά τους από την Αλεξανδρούπολη και τα μετατοπίζουν προς τα Σκόπια και ενδεχομένως περιμένουν φυσικά και το ελληνικό, την ελληνική, το ελληνικό κομμάτι που αυτοί θεωρούν ως ελληνική Μακεδονία να την προσαρτήσουν στην Μακεδονία που πάνε να κατασκευάσουν αυτή την υποτιθέμενη Βόρεια. Και το σημαντικό από όλα λοιπόν αυτά, το πιο σημαντικό είναι ότι εμείς είμαστε ακέφαλοι σαν ελληνικός λαός, σαν ελληνικό κράτος, σαν ελληνική πατρίδα. Δεν έχουμε μία πατριωτική κυβέρνηση να προασπιστεί τα συμφέροντά μας, να διαπραγματευτεί όπως πρέπει. Γεωργία, να σου ρωτήσω κάτι. Και να σώσει την Ελλάδα. Να σου ρωτήσω κάτι, κοίταξε. Καλά όλα αυτά που μας λες, συμφωνώ μαζί σου. Ένα πράγμα θα σου πω όμως. Ότι τώρα που θα μαζευτούν όλοι στα Ηνωμένα Έθνη και θα αναφερθεί το όνομα των Σκοπίων, τότε θα καταλάβεις ακριβώς αυτά που σου πω ότι αληθεύουν. Ότι τέσσερα κράτη είναι αυτά τα οποία θέλουν κάθε αυτού το όνομα στα Ηνωμένα Έθνη που λέγεται Μακεδονία. Και ένα από αυτά είναι η Ρωσία, ο Πούτιν. Πρόσεξε κάτι. Ο Πούτιν το έχει παρουσιάσει στις ρωσικές σελίδες και στο κανάλι μας που έχουμε την ρωσική τηλεόραση μέσα στην ημέρα και έχει εμφανιστούν το RT News και έχουν πει άνθρωποι ότι μία Μακεδονία υπάρχει. Η ελληνική Μακεδονία δεν είναι ποτέ και δεν ήταν ποτέ ελληνική. Ανήκει στους Μακεδόνες που είναι Σκοπιανοί και πρέπει να παραμείνει αυτό το όνομα και να πάρουν τη σκλαβωμένη Μακεδονία που την έχουν οι Έλληνες σκλαβιά, το λένε οι Ρώσοι αυτοί. Αυτό το λένε οι Ρώσοι. Δυστυχώς στην Ελλάδα υπάρχει ένα κύμα μεγάλης ρωσοφιλίας κτλ. Όπως ο Μητροβελόπουλο, ο οποίος θα να κάνει κόμμα και αυτός κυκλώνεται από τη Ρωσία να κάνει κόμμα δικό του κτλ. Και πολλοί άλλοι, οι οποίοι έχουν μια προπαγάνδα εναντίον της Αμερικής. Και ότι η Αμερική τα κάνει όλα και ότι η Ρωσία θέλει
η Ελλάδα και να πάμε την Κωνσταντινούπολη και τα πάντα. Η Ρωσία εκδιεκδικεί την Κωνσταντινούπολη. Εκδιεκδικεί τα Ιεροσόλυμα. Εκδιεκδικεί όλα τα μοναστήρια μας, τα ελληνικά, τα ορθόδοξα. Να πετάξει όλους τους Έλληνες. Εκδιεκδικεί το Άγιο Όρος. Φανερά τώρα. Βγαίνει ο Πούτιν, τα λέει φανερά τώρα. Και εκδιεκδικεί, και γι' αυτό γίνεται ο πόλεμος τώρα, για τα Σκόπια, να βγει τα Σκόπια στο Αιγαίο. Με ποια προϋπόθεση? Ώστε να αρπάξουν αυτή την υπόλοιπη Ελλάδα και να υπάρχει μία Μακεδονία ανεξάρτητη από την Ελλάδα. Κανονικά εμείς πρέπει να πούμε το εξής. Είσαστε Μακεδόνες? Εάν είσαστε Μακεδόνες, πολύ ωραία. Ενωθείτε με την μητέρα σας, την Ελλάδα. Εσύ πώς το βλέπεις αυτό το πράγμα? Άγγελε, καταρχήν, επειδή με προσκάλεσες να μιλήσω για τις δικές μου απόψεις και τις δικές μου θέσεις, εάν με έχεις διαβάσει και αν έχεις ακούσει τις ομιλίες μου ή αν έχεις δει τα γραπτά μου, ουδέποτε έχω εκφράσει ρωσοφιλικές διαθέσεις. Ουδέποτε επίσης έχω εκφράσει φιλοαμερικανικές διαθέσεις. Προσωπικά έχω εκφράσει μόνο φιλοελληνικές και φιλοπατριωτικές διαθέσεις. Το ξέρω αυτό, γι' αυτό σε βλέπεις τηλεόραση εδώ πέρα. Τώρα είναι και έβγαινε για αυτό το πράγμα. Πιστεύω πάρα πολύ στην ελληνική ιδέα που προσπαθούν να καταστρέψουν ως μονόδρομο και μοναδική λύση για την ανθρωπότητα, όχι μόνο για την Ελλάδα. Και από εκεί και έπειτα, σε ό,τι αφορά, επαναλαμβάνω, τις διαθέσεις των Ρώσων, των Αμερικάνων, των Γερμανών, ο καθένας από αυτούς, των Τούρκων, ακόμα και των Αλβανών, οι οποίοι είδαμε πρόσφατα, γιατί έζησα και τα θέματα της Βορείου Τύρου. Τι γίνεται τώρα με τους Αλβανούς εκεί? Με τι θράσος πλέον κυριολεκτικά υποτιμούν την Ελλάδα και κοιτάνε πώς θα διώξουν τους Έλληνες που είναι αυτόχθονες και σκλαβωμένοι επί της ουσίας και με ένα πρωτόκολλο που ποτέ δεν τέθηκε σε εφαρμογή, ενώ το έχουν υπογράψει και οι δύο πλευρές, αυτονομίας. Επομένως, ο καθένας από όλους αυτούς κοιτάει το συμφέρον του, κοιτάει την πατρίδα του και κάνει πολύ καλά να υποφθαλμιά και να υπονομεύει τα δικά μας τα συμφέροντα από τη στιγμή που βλέπουν ότι εδώ είμαστε ξέφραγο αμπέλι και δεν έχουμε Έλληνες κυβερνώντες. Δεν έχουμε Έλληνες κυβερνώντες, γιατί Έλληνας δεν είναι αυτός που μιλάει ελληνικά, που και αυτά τα ελληνικά που μιλάνε οι συγκεκριμένοι είναι άθλια, ούτε αυτός που έχει ελληνική ταυτότητα. Έλληνας είναι αυτός που έχει στην ψυχή του τις ελληνικές αρχές, τις ελληνικές αξίες, τον ελληνικό λόγο, σκέψη το λόγο και ορθότητα. Από εκεί και έπειτα λοιπόν, επαναλαμβάνω και θα το πω και μέχρι το τέλος της εκπομπής σου, οι μόνοι που μπορούμε να υπερασπίσουμε την πατρίδα μας αυτή τη στιγμή είμαστε ο λαός, είμαστε οι Έλληνες, εντός Ελλάδος και εκτός Ελλάδος, γιατί άλλη μία Ελλάδα υπάρχει έξω από τα σύνορα και είστε εσείς οι ομογενείς. Εάν συνειδητοποιήσουμε επίσης ότι αυτή τη στιγμή η διαμάχη δεν έχει να κάνει απλά με το ποιος θα κατακτήσει την Ελλάδα, που βεβαίως έχει μια γεωστρατηγική θέση πολύ σημαντική. Εδώ υπάρχει μια διαμάχη μεταξύ της λεγόμενης νέας τάξης πραγμάτων που εκπροσωπεί η παγκοσμιοποίηση και η διεθνή των αγορών και της πατριδοκεντρικής αντίληψης για τη διακυβέρνηση ενός τόπου, για την ευημερία ως προοπτική ενός λαού. Αυτή τη διαμάχη αντιλαμβάνομαι εγώ και σε επίπεδο ηγετών και βλέπω αυτές τις θέσεις της εθνοκεντρικής να προασπίζεται ο Πούτιν, ο Τραμπ, ο Ερντογάν και βεβαίως και από Ευρωπαίους ηγέτες, ο πολύ αγαπημένος σε μένα Σαλβίνη και ο Ντιμάιο της Ιταλικής κυβέρνησης. Και από την άλλη έχουμε την νεοφιλελεύθερη υποταγμένη στην παγκοσμιοποίηση αντίληψη πολιτική που εκπροσωπούν συλλήφθη οι πολιτικοί αρχηγοί των κοινοβουλευτικών κομμάτων στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει καμία διαφορά μεταξύ ΣΥΡΙΖΑ και Νέας Δημοκρατίας. Αλλάζει το πρόσημο, οι μεν υποδίονται τους αριστερούς και οι υπόλοιποι τους δεξιούς για να συνεχίζουν να κρατάνε τους Έλληνες διχασμένους και να μην καταφέρνουν να ενωθούν, γιατί εκεί είναι το ζητούμενο, ότι ο Έλληνας έτσι και καταφέρει και ενωθεί, δεν μπορεί κανένας απολύτως να τον νικήσει και να τον υποτάξει. Αυτά τα κόμματα εξυπηρετούν λοιπόν ακριβώς στο να υφίσταται και να επιβιώνει ο διαχωρισμός και ο διαμελισμός των Ελλήνων. Από εκεί και έπειτα τα συγκεκριμένα κόμματα, ακόμα και αν διαδεχθούν στην εξουσία το ένα το άλλο, δηλαδή επιστρέψει μια δημοκρατία που συνηγόρησε και συνέβαλε στην εξόντωση την οικονομική και κοινωνική της Ελλάδος για δεκαετίες, δεν πρόκειται να αλλάξει απολύτως τίποτα. Γι' αυτό και θλίβομαι πάρα πολύ
όταν βλέπω πατριώτες είτε στην Αμερική για το μακεδονικό αγώνα, είτε στη Βόρεια Ήπειρο για τα δικαιώματα των Ελλήνων, των γηγενών, γιατί εγώ μειονότητα δεν μπορώ να τους πω. Είναι γηγενείς αυτόχθονες Έλληνες σκλαβωμένοι. Όταν τους βλέπω να φωτογραφίζονται με τον Κωνσταντίνο το Μητσοτάκη, όχι απλά οργίζομαι, όχι απλά θυμώνω, όχι απλά απογοητεύομαι. Αντιλαμβάνομαι ότι η πλειοψηφία του λαού μας δυστυχώς δεν έχει ξυπνήσει. Ή ανενημέρωτη είναι, ή δεν διδάχτηκε Γεωργία, συγγνώμη σε διακόπτω. Συμφωνώ μαζί σε αυτά τα οποία λες. Είσαι μια καλή πατριώτης, όπως και εμείς εδώ είμαστε πατριώτες. Πιστεύουμε στον εθνικισμό, στον καθαϊαυτού και πάντα λέμε πρώτα η Ελλάδα και μετά τα υπόλοιπα. Εντάξει, πρώτα η Ελλάδα. Να κοιτάξουμε τους εαυτούς μας, τις οικογένειές μας, τη θρησκεία μας και τίποτα άλλο. Τα υπόλοιπα για μας είναι άχρηστα. Δηλαδή, άμα βλέπεις τώρα ο Πρωθυπουργός βγαίνει και λέει σήμερα, ξέρετε, ανοιχτά τα σύνορα. Τι εννοείς ανοιχτά τα σύνορα? Δηλαδή, στο σπίτι σου και στη βίλα που έχεις μουράγια, έχεις και κάτι μπορντόκ μεγάλα, τα σκυλιάδα γερμανικά, German Shepherd, να δαγκώνουν τους πελάτες που περνάνε απ' έξω για να μην είναι στο σπίτι σου. Έχεις κάγκελα και να κάτι κλειδαριές, θα μην μπει κανένα στο σπίτι σου. Αλλά για την Ελλάδα ανοιχτά τα σύνορα, για όλων τα σπίτια ανοιχτά. Εγώ δεν συμφωνώ μαζί τους, όπως δεν συμφωνώ και στην Αμερική. Δηλαδή, όπως και ο Τραμπ δεν συμφωνεί. Υπάρχει κράτος. Άμα το κράτος σε δεχτεί σαν πελάτη ή σαν υπήκοο πολίτη, θα σε δεχτεί. Θα πας κανονικά με τον νόμο. Αλλά όσοι μπαίνουμε κατευθείαν από κολυμπώντας από την Τουρκία στην Ελλάδα και τα όλα δικά μας, δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Η κυβέρνηση όμως λέει, ξέρεις κάτι, μπράβο παιδιά, φέρτε κι άλλους. Και ποια κυβέρνηση? Το κάνει ο Παπανδρέου, ο Ανδρέας. Εντάξει. Και τώρα το κάνει ο Τσίπρας. Αναφέρεσαι λοιπόν, Άγγελε, στον πιο σοβαρό πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Το βάζω στο ίδιο επίπεδο με το δημογραφικό, γιατί δημογραφικό και μεταναστευτικό είναι τα δύο πάρα πολύ τραγικά και επικίνδυνα προβλήματα για τη συνέχεια του ελληνισμού. Και σε ό,τι αφορά συγκεκριμένα, και είναι μάλιστα και συγκοινωνούν τα δοχεία, γιατί η έξαρση αυτή του μεταναστευτικού οδηγεί και στο δημογραφικό, στις επικίνδυνες διαστάσεις που έχει λάβει στη χώρα μας, με την υπογεννητικότητα, με την μετανάστευση των Ελλήνων που φεύγουν προς το εξωτερικό, πάρα πολλά νέα παιδιά. Αντίθετα, εδώ εισραίουν συνέχεια και τελείως ακαθόριστα και χωρίς κανένα προγραμματισμό ισλαμιστές επιτοπλίστων και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με προσφυγιά και με πολιτισμούς, από Αφγανιστάν, από χώρες που δεν έχουν πόλεμο εν πάση περιπτώσει, και δεν θα έπρεπε να τους επιτρέπεται η πρόσβαση. Δεν θα έπρεπε. Η Ελλάδα δεν είναι σε θέση να φιλοξενήσει κανέναν όταν δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να εξασφαλίσει ένα αξιοπρεπή και ποιοτικό βίο για τους ίδιους τους Έλληνες. Θα επαναλάβω, όπως το ίδιο κάνουν και οι Ιταλοί, και γι' αυτό σου είπα πριν, σου ανέφερα πριν, ότι είμαι πάρα πολύ κοντά. Έτυχε να έχω ζήσει και σε αυτή τη χώρα αρκετά χρόνια και τους παρακολουθώ πάρα πολύ στενά, και πιστεύω ότι αυτό το μήνυμα που λέει ο Σαλβίνι, πρίματι τούτο οι Ιταλιάνοι, πάνω απ' όλα οι Ιταλοί, θα έπρεπε να είναι το σύνθημα και το μήνυμα εδώ στην Ελλάδα του σήμερα. Πάνω απ' όλα και πρώτα απ' όλα οι Έλληνες. Αν δεν μπορούν να ζήσουν οι Έλληνες αξιοπρεπώς, αν δεν μπορούν να βρουν δουλειές, αν δεν μπορούν να κάνουν οικογένειες, αν δεν μπορούν να ζήσουν με ασφάλειες μέσα στα σπίτια τους, αν δεν έχουν σπίτια, γιατί εδώ ζούμε και κύμα πληστηριασμών και χάνουν, μένουν άστεγοι άνθρωποι, χάνουν την πρώτη τους κατοικία για λόγους δανεισμού και χρεών. Δάνεια που πήρανε μια άλλη εποχή, πριν καταρρεύσει και χρεοκοπήσει η χώρα. Και σωθήκαν οι τράπεζες, αλλά δεν σώζονται τα σπίτια των Ελλήνων από την κυβέρνηση που δεν θα άφηνε κανένα σπίτι στα γενικά. Τα γνωρίζουμε αυτά, τα γνωρίζουμε αυτά. Να σε ρωτήσω κάτι. Λοιπόν, δεν μπορείς να εξασφαλίσεις. Πες, Γεωργία. Το έθνος σου αφενός να μπορεί να ζήσει εξωπρεπώς, δεν μπορείς να κάνεις καμία πολιτική υπέρ των μεταναστών. Βεβαίως να φιλοξενήσεις πρόσφυγες που έχουν τον πόλεμο στο κατόφλι τους, αν και να διευκρινίσουμε. Όταν αυτοί οι άνθρωποι πηγαίνουν πρώτα στην Τουρκία, είναι ήδη λάθρομετανάστες όταν έρχονται στην Ελλάδα. Γιατί πρόσφυγες εκλαμβάνονται μόνο στον πρώτο σταθμό. Πρόσφυγες είναι για την Τουρκία. Από την Τουρκία στην Ελλάδα είναι λαθρέοι εισβολείς.
Και αν έχεις επισκεφθεί, δεν ξέρω αν είχες την ευκαιρία να επισκεφθείς hot spot στη Μελάδα, γιατί εγώ το έκανα πριν μήνες και πήγα στοιχείο και είδα τις συνθήκες καταρχήν που ζουν αυτοί οι άνθρωποι και είναι απαράδεκτες και για αυτούς, αλλά ακόμα πιο απαράδεκτες είναι για τους Έλληνες κατοίκους των νησιών μας, που ζουν εγκλωβισμένοι μέσα στα σπίτια τους, φοβισμένοι, έχουν δεχτεί απόπειρες βιασμών, κλοπών και έχουν όχι απλά επιβδίσει και αγανακτήσει, έχουν καταστραφεί οικονομικά νησιά που ζουν από τον τουρισμό επιτοπλίστων. Και αυτό είναι σημαντικό, δεν έχουν άλλους πόρους. Να σε ρωτήσω, Γεωργία, κάτι και να πάμε στα τηλέφωνα σε λίγο. Να σε ρωτήσω κάτι, σε παρακαλώ. Εσύ πιστεύεις ότι η Ελλάδα πρέπει να αποχωρήσει από τον κύκλο της ευρωπαϊκής αυτής μάφιας ενότητας? Φυσικά, δεν χρειάζεται να το σκεφτώ το ερώτημά σου. Ναι, πρέπει να αποχωρήσει. Ωραία. Και το άλλο, θα πρέπει η Ελλάδα να έχει, να επιστρέψει στην δραχμή? Η Ελλάδα δεν ξέρω αν θα λέγεται δραχμή. Θα πρέπει να επιστρέψει στο εθνικό νόμισμα. Αυτό, στην δραχμή. Να έχει δικό της νόμισμα. Το έλεγε και ο πατέρας μας, γιατί ο δικός μας ο πατέρας είναι ο Αριστοτέλης. Αυτοί είναι οι πατεράδες, όχι οι δικοί μας, όλης της ανθρωπότητας. Αν δεν έχεις δικό σου νόμισμα, δεν μπορείς να είσαι ανεξάρτητο κράτος. Όχι. Η Ελλάδα με όλο αυτό το πιούτο που έχει, που μπορούμε να καθόμαστε όλοι και να ζούμε από τον τουρισμό σε αυτόν τον αγιασμένο, ευλογημένο τόπο, την πύλη του παραδείσου, θα έπρεπε να έχει δικό της νόμισμα. Αυτά τα θέματα τα αναπτύσσουν πατριώτες οικονομολόγοι πάρα πολύ καλά και κάποιοι κύκλοι εξ αυτών που παρακολουθώ και διαβάζω και ενημερώνομαι, θεωρούν ότι θα μπορούσαμε κάλλιστα να έχουμε και το ευρώ, όπως σε πολλές χώρες έχουν το δικό τους νόμισμα και έχουν και το δολάριο. Για τις συναλλαγές μας με το εξωτερικό και κάποιες από αυτές να χρησιμοποιούμε ενδεχομένως το ευρώ και για κάποιες άλλες και για τις εσωτερικές συναλλαγές μας να έχουν το δικό μας νόμισμα. Υπάρχουν λοιπόν έγκριτοι οικονομολόγοι, καθηγητές, πατριώτες που έχουν κάνει αναλύσεις και αυτούς πρέπει να ακούσουμε. Δεν μπορεί να μιλάει οποιοδήποτε για τα θέματα αυτά. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, Άγγελε, και να περάσουμε όπως είπες και στα τηλέφωνα βεβαίως και να ακούσουμε τους ομογενείς μας, θα χαρώ πάρα πολύ. Χρειάζεται ένα καλό μάνατζερ πατριώτη. Ωραία. Πες ότι σήμερα έχουμε τα καλύτερα μυαλά οικονομολόγων, νομικών, διεθνολόγων. Έχεις κανέναν υπόψη σου? Σε παρακαλώ, πες μου. Γεωργία, πες μου, σε παρακαλώ. Να αναλάβουμε τα διπλωματικά και τα γεωστρατηγικά. Και να μπορέσουμε επιτέλους ως αυτόνομο και ελεύθερο κράτος να σηκώσουμε κεφάλι, να ξαναφτιάξουμε την πατρίδα μας και να αποτελέσουμε την κοιτίδα του παγκόσμιου πολιτισμού, γιατί μπορούμε. Για να σας ρωτήσω κάτι. Έχουμε, Γεωργία, έχουμε μερικά κόμματα στην Ελλάδα, πολλά κόμματα στην Ελλάδα. Έχουμε η πλειοψηφία των κομμάτων στην Ελλάδα είναι σοσιαλοκομμουνιστοφασιστικές. Εντάξει. Η πλειοψηφία των κομμάτων στην Ελλάδα είναι σοσιαλοκομμουνιστοφασιστικές. Δεν υπάρχουν δημοκρατικά κόμματα στην Ελλάδα και να μην ξεγελάμε τον κόσμο και να τους λέμε έχουμε δημοκρατία, γιατί και να γιορτάζετε τις δημοκρατίες στην Ελλάδα, γιατί δεν υπάρχει δημοκρατία στην Ελλάδα. Τελεία και πάντα. Δεν ξέρω αν το βλέπεις σωστά αυτό. Εγώ δεν το βλέπω να υπάρχει. Γεννήθηκε η δημοκρατία στην Ελλάδα. Δεν τις έχεις ακούσει από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν έχω ακούσει. Συνέχεια, δεν έχουμε δημοκρατία στην Ελλάδα. Όχι, δεν έχουμε δημοκρατία στην Ελλάδα. Αποδείχθηκε με πολλούς τρόπους σε μια δημοκρατία. Πες μου όμως. Πώς θα μπορέσει ο Έλληνας να εξορίσει αυτούς τους 300 από την Βουλή των Ελλήνων και να βάλει μια σωστή κυβέρνηση, έναν πρωθυπουργό που να είναι πατριώτης, έναν Έλληνα? Πώς θα γίνει? Έχεις κανένα υπόψη σου? Υπάρχει κανένα κόμμα, υπάρχει κανένας άνθρωπος? Πώς μπορεί να ξέρει ο Έλληνας ποιος θα είναι ο κατάλληλος άνθρωπος και να μην πέσει και αυτός θύμα ή υπηρέτης των Ευρωπαίων ή των Γερμανών και οτιδήποτε άλλο? Όχι, Άγγελε, δεν χρειάζεται να σκεφτώ για να απαντήσω στο ερώτημά σου. Από τα υπάρχοντα κόμματα δεν υπάρχει κανένα. Μπορεί να είναι εκατοντάδες τα κόμματα, δεν υπάρχει κανένα που μπορεί να βοηθήσει την πατρίδα μας. Την πατρίδα μας, δημοκρατικά πάντα, μπορούν να τη βοηθήσουν μόνο οι ίδιοι οι πολίτες όταν θα ξαναγίνουν πολίτες. Γιατί έχουμε σταματήσει να είμαστε πολίτες και να ενδιαφερόμαστε για τη χώρα μας. Κινηματικά, όπως το κατάφεραν οι φίλοι μας οι Ιταλοί, θα επανέλθω στο παράδειγμα αυτό, γιατί επίσης είχαν ταλανιστεί πάρα πολύ με κυβερνήσεις άθλιες που είχαν καταφέρει μια τέτοια υπερδύναμη οικονομική να την εξοντώσουν και ετοιμαζόντουσαν να τη διαμελήσουν και να τη φτάσουν στα επίπεδα τα ελληνικά, αλλά τους πρόλαβε ο λαός. Ο λαός εισπυρώθηκε κινηματικά, έφτιαξαν πυρήνες σε όλη την Ιταλία, γιγαντώθηκε το κίνημα των 5 αστεριών που αποτελεί το επιτοπλίστων από απλούς πολίτες που δεν προέρχονταν από τον κομματικό σωλήνα και ήθελαν την πατρίδα τους πίσω, χωρίς πρόσημα, ανώφελα, αχρίαστα
και τελείως παράτερα πλέον κομμουνιστές, σοσιαλιστές, δεξιοί, φιλελεύθεροι, εθνικιστές, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Η μία και μοναδική ιδεολογία ήταν η Ιταλία, η ασφάλειά τους, η επιβίωσή τους. Και κατάφεραν και πήραν την εξουσία. Μόνο έτσι μπορώ να δω λοιπόν την Ελλάδα να σώζεται από το λαό που κινηματικά θα πάρει την εξουσία και θα αποφασίσει ποιοι είναι. Αλλά άμα δεν υπάρχει όμως εσύ που μένεις εγώ... και με ψυχή που έχουν δοκιμαστεί στη ζωή τους, έχουν περάσει προκλήσεις και υπερβάσεις, έχουν περάσει χρόνια πάνω από βιβλία, γιατί και η μόρφωση όταν αναλαμβάνεις να διοικήσεις μια χώρα είναι πολύ σημαντική. Δεν μπορεί να έχεις πάρει ένα πληρωμένο πτυχίο και ένα πολιτήριο λυκείου με άσους, όπως συμβαίνει με τον συγκεκριμένο άνθρωπο που καταστρέφει την πατρίδα μας αυτή τη στιγμή και αναφέρομαι στον Τσίπρα. Άρα υπάρχουν τέτοια μυαλά και από την Ομογένεια και με εντός Ελλάδος, και μπορούμε κάλλιστα να πάρουμε τα ενία της χώρας μας και να την οδηγήσουμε στο βάθρο που της αξίζει και της αρμόζει. Αλλά πες μου όμως κάτι. Υπάρχει κανένας? Σου απάντησα, Άγγελέ μου. Ναι, μου απάντησες, αλλά εντάξει, εσείς μένετε στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει κανένας. Όλα τα κόμματα είναι εναντίον των Ελλήνων. Δεν υπάρχει. Μόνο κινηματικά μπορεί να γίνει αυτό. Δηλαδή, ποιος έχει βρεθεί, δηλαδή, πώς μπορεί να γίνει κάτι το οποίο είναι εγκλωβισμένος ο Ελληνισμός σε αυτά τα κόμματα, τα οποία δεν ενδιαφέρονται για την Ελλάδα, δεν ενδιαφέρονται για τους Έλληνες, δεν ενδιαφέρονται για τα σπίτια τους, άμα είναι, μου στέλνουν φωτογραφίες, κάτι homeless, κοιμώνται, πεθαίνουν στους δρόμους, αυτοκτονίες, πράγματα κακό. Άμα είσαι, έχουμε αποδείξεις εδώ πέρα ότι άμα είσαι λαθρέος και έρχεσαι από την Αφρική, έρχεσαι από Αφγανιστάν, Πακιστάν και αυτά και έχεις AIDS και τα λοιπά, στο νοσοκομείο μπαίνεις και σε έχουν πρώτη θέση κρεβάτια, τα πάντα, οι γιατροί 24 hours a day service. Για να πάει ο Έλληνας στο νοσοκομείο του, είναι περίμενε, έχουμε σειρά, έχουμε πολλούς λαθρομετανάστες, δεν μπορεί να μπει εσύ μέσα, πεθαίνουν οι άνθρωποι και ήδη έχουν πεθάνει. Και ένας γνωστός μου πέθανε από τη Φλόριδα πέρυσι, ο οποίος πήγε στην Ελλάδα και είχε ο άνθρωπος κάποια καρδιακά προβλήματα, κάποιο με το ζάχαρο που θα μπορούσε να ζήσει άμα ήταν στην Αμερική. Αλλά πήγε στο emergency και του πάνε στο νοσοκομείο, ξέρεις κάτι, στην Αθήνα. Έχουμε, λέει, πολλούς λαθρέους τώρα, λέει, και δεν έχουμε τον χρόνο να σε κοιτάξουμε σένα, ναι. Και ο άνθρωπος πέθανε στην καρέκλα, στο emergency, στο νοσοκομείο μέσα. Και αυτό είναι άσχημο για τον τουρισμό, για την Ελλάδα. Το είπα και στην ελληνική κυβέρνηση. Η χρονιγόραση δεν τους ενδιαφέρει. Προηγούνται αυτοί οι άνθρωποι, σου λέει. Όπως και στην Αμερική θα το κάνουν αυτό το πράγμα, δεν θα τους περάσει. Προηγούνται, σου λέει, αυτοί οι σκαστοί. Καλά, και εγώ ήμουν μετανάστης. Όταν και εγώ ήμουν μετανάστης και ήρθα στην Αμερική, δεν ήρθε η κυβέρνηση να μου πει κάτι. Έχεις δωρεάν φαγητό, έχεις δωρεάν σπίτι, πάρε και λεφτά να μην ζήσεις. Νο. Πήγα στο σχολείο, δούλευα τα βράδια, τρέχω από εδώ, τρέχω από εκεί πέρα. Μόνος μου αυτό δημιουργήθηκα. Και αυτή είναι η Αμερική. Δεν είχαμε την κυβέρνηση να μας δώσει. Σήμερα, αυτοί οι οποίοι είναι εισβολείς, όχι οι immigrants, να μην παρασύρουμε τους immigrants και τα μπλέκουμε τα πράγματα. Άλλο οι μετανάστες και άλλο οι εισβολείς. Αυτοί οι εισβολείς που μπαίνουν στην Αμερική ή αυτοί που έρχονται στην Ελλάδα ή πάνε στην Ευρώπη έχουν απαιτήσεις. Σου λέει, δεν πιστεύω τη θρησκεία σου, είχα τη διά μου θρησκεία, θέλω να με πληρώνεις, θα μου δώσεις και σπίτι να μένω και ούτω καθεξής, διαφορετικά θα τα κάψω. Και θα σου βάλω και μπόμπες. Και γυρίζει η κυβέρνηση ελληνική και λέει, yes sir, μάλιστα, ό,τι θέλετε. Το βλέπουν σωστό οι Έλληνες, τέτοιες κυβερνήσεις. Δεν εισβάλλουν καταρχήν τυχαία. Οι περισσότεροι εξ αυτών ακολουθούν όσα το Κοράνι τους προστάζει να ακολουθήσουν. Για τον εξισλαμισμό που επιχειρούν εκ των έσω, μπαίνοντας μέσα σε αλλιώτριων θρησκειών πατρίδες. Και υπάρχει συγκεκριμένος στόχος, εξισλαμισμού της πατρίδας μας. Είπα και πριν, κατά τη διάρκεια της εκπομπής, τους ενοχλεί αυτή τη νέα τάξη πραγμάτων, η ελληνική σκέψη και ο ελληνικός τρόπος αντίληψης, η ελληνική φιλοσοφία τους ενοχλεί. Γιατί κρατάει τον άνθρωπο ελεύθερο, ανυπόταχτο, με το βλέμμα ψηλά να διεκδικεί την ποιότητα, την αισθητική, το κάλλος, την πνευματική εξύψωση. Αυτός ο άνθρωπος είναι επικίνδυνος για τα καθεστώτα που θέλουν τους λαούς υποταχμένους και τον πλούτο συσσωρευμένο στα χέρια λίγων. Επομένως η ελληνική αντίληψη πρέπει να πεθάνει. Ο μόνος τρόπος εύκολος να το πετύχουν αυτό λοιπόν είναι να χτυπήσουν τους πυλώνες που κρατάνε το ελληνικό έθνος συμπαγές όλους αυτούς τους πυλώνες. Οι πυλώνες αυτοί αφορούν την οικογένεια, τις αξίες, τις παραδόσεις, τη θρησκεία μας, τον πολιτισμό μας, τη γλώσσα μας. Όταν λοιπόν εξαρθρώνουν κοινωνικά τον κοινωνικό ιστό της χώρας, όταν διώχνουν τους Έλληνες από την πατρίδα και τους αντικαθιστούν
με άλλων θρησκευμάτων και άλλων πολιτισμών ανθρώπους, όταν διαλύουν οικονομικά τη συνοχή, όταν διαλύουν τους πόρους που θα μπορούσαν να μας κρατήσουν με την επιδιωκούμενη οικονομική ανάκαμψη, γιατί φυσικά και η πνευματική εξύψωση είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την οικονομική ανάκαμψη. Αν δεν έχεις ευρωστία σαν κράτος, σαν έθνος, δεν μπορείς να κυνηγήσεις το κάλλος και την ευρυμάθεια. Από εκεί και έπειτα λοιπόν, απέναντι σε όλα αυτά, η μόνη λύση είναι να αντιδράσουμε. Είδαμε τι έγινε και στη Γαλλία. Βγήκαν τα κίτρινα γυλαίκα στους δρόμους, βγήκαν σε όλα τα προάστια, δεν επικεντρώθηκαν σε μια συγκεκριμένη πλατεία της πρωτεύουσας 2 μέρες, όπως συνηθίζουμε να κάνουμε εδώ στην Ελλάδα, κατεβαίνουμε στο Σύνταγμα κάποιες ώρες και πάμε στα ταβερνάκια της περιοχής μετά να κλάψουμε όλοι μαζί το πόνο μας. Οι Γάλλοι, συνειδητοποιημένοι, με στρατηγική, συσπηρωμένοι, κατάφεραν ουσιαστικά και αποσυντώνησαν τελείως τις αστυνομικές δυνάμεις και ανάγκασαν αυτό το ανδρίκελο που έχουν για πρωθυπουργό, τον υπάλληλο του Σόρος, να βγει, να του ζητήσει και συγγνώμη και να πάρει πίσω και κάποια από τα άθλια μέτρα. Ναι, ναι, βέβαια. Λοιπόν, πάμε στα τηλέφωνα. Παρακαλώ, λέγεται, σας ακούμε. Ναι. Καλησπέρα στη Γεωργία Μπιτάκου και στους υπόλοιπους. Καλησπέρα. Γεωργία, ήθελα να σας συγχαρώ για τους αγώνες σου, τους οποίους παρακολουθώ, και όπως και τελευταία εκεί στο Ηρώδιο που έχεις κάνει, στην κηδεία του εθνομάρτυρα Κατσίφα και τόσους άλλους αγώνες και στο Σύνταγμα που βγήκες με τη στολή της Μακεδόνησας. Και μου αρέσει που εκτός από τη δημοσιογραφική σου ιδιότητα ότι έχεις και νομικές γνώσεις, όπως και η φίλη μου, η έγκριτη, την Νικολόγος, η κυρία Ειρήνη Μαρούπα, που είσαστε συναγωνίστριες. Και λέγομαι πρόδρομος ζωής, είμαστε φίλοι στο Facebook με το ελληνικό, με το όνομά μου γραμμένο στα ελληνικά, και θα ήθελα σε παρακαλώ να με κάνεις αποδοχή και με το άλλο πρόδρομος ζωής με λατινικούς χαρακτήρες, γιατί θέλω να συζητήσουμε ένα υψής της εθνικής σημασίας θέμα και να συνεργαστούμε μαζί. Και θέλω επίσης να επισημάνω στο λόγο σου που λες, να μην ξεχνάμε ποτέ και τους πατέρες της Ορθοδοξίας, οι οποίοι προηγούνται, όχι χρονικά, προηγούνται σε ποσοτική φώτιση Αγίου Πνεύματος, ενώ οι πατέρες της Αρχαίας Ελλάδος είχαν το σπερματικό λόγο, δηλαδή σπίθες φωτισμού Αγίου Πνεύματος, και γι' αυτό και προφητεύσαν πολύ, όπως η Σίδηλα και άλλοι προφητεύσαν τον ερχομό του Μεσσία. Και να το λάθος που έκανε και ο ελληνικός λαός, ότι ψηφίζοντας έναν αντίχριστο πρωθυπουργό, τον Τζίπρα, ο οποίος ήταν δηλωμένος αντίχριστος από πριν, δεν υπάρχει δικαιολογία ότι δεν ήξερε ο ελληνικός λαός, να τώρα που δεχόμαστε την αργή του Θεού, εννοείται ότι όλοι οι ηγέτες, οι πολιτικοί, Ζουμί, επειδή σου πέρασε ο χρόνος και έχω πολλά τηλέφωνα και περιμένουν, σε παρακαλώ, δεν θέλω και διαφημίσεις. Φωνάζει ο κόσμος, φωνάζει, γιατί κάνεις και διαφημίσεις από τον εαυτό σου. Δεν θέλω διαφημίσεις. Γράψε ένα email στην Γεωργία και πες θα έχει πέρα, όχι στον αέρα, σε παρακαλώ, στο κοπεί 100 φορές. Δεν θέλω τίποτα. Ωστόσο, Άγγελε, επίτρεψε μου να απαντήσω στον αγαπητό φίλο, τον ευχαριστώ πάρα πολύ για τα πολύ καλά του λόγια. Yeah. Και να του υπενθυμίσω ότι πάντοτε αναφέρομαι στην πίστη μας, η ίδια είμαι χριστιανή ορθόδοξη και πολύ περήφανη γι' αυτό, και θεωρώ, όπως είπα και πριν, βασικό πυλώνα της επιβίωσης του ελληνισμού, mm-hmm. την πίστη μας. Χωρίς αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι αν κάποιος άλλος Έλληνας πατριώτης ασπάζεται άλλη θρησκεία ή δεν πιστεύει, δεν είναι ευπρόσδεκτος στον αγώνα αντίστασης και ανασυγκρότησης της πατρίδας μας. Βεβαίως. Και στο Σύνταγμα είχα μαζί μου τον Μεθόδιο, τον ηγούμενο της Μονής Εσφιγμένου από το Άγιο Όρος, έναν μεγάλο ηγέτη κατά τη γνώμη μου στην πίστη μας, που προσπαθεί να κρατήσει την Ορθοδοξία στις επάλξεις και να αντιμετωπίσει τα φαινόμενα πανθρησκείας και όλες αυτές τις στάσεις που χτυπάνε το Ορθόδοξο δείγμα. Και προσωπικά θεωρώ σεβόμενοι απόλυτα και τους συμπατριώτες μου που ασπάζω τα άλλα δόγματα πάντα. Πιστεύω ότι μόνο όταν είσαι κοντά στην Ορθοδοξία μπορείς να ανακαλύψεις
αυτό που ήθελε ο Χριστός μας να μας δείξει με το τέλος του. Δηλαδή ότι ο καθένας από εμάς κρύβει ένα Θεό μέσα του. Και μόλις βρουν αυτό το Θεό οι Έλληνες και το συνειδητοποιήσουν, τα υπόλοιπα θα είναι πάρα πολύ εύκολα. Πάμε, πάμε στην επόμενη γραμμή, λέγετε παρακαλώ. Γεια σου Άγγελε. Γεια σου Νίκο. Χαιρετώ και την κυρία που είναι στην τηλεόρασή σου. Λοιπόν, στην Ελλάδα δεν υπάρχουν πατριώτες αυτή τη στιγμή. Το μόνο που υπάρχουν στην Ελλάδα είναι το πώς να τα οικονομήσουν αυτοί που διοικούν και να πλουτίσουν και τίποτε περισσότερο. Μόνο ένας ήταν ο πατριώτης, ήταν ο Παπαδόπουλος. Αυτός ήταν ο πατριώτης. Αλλά τώρα, όπως έχει γίνει η κατάσταση, έχουν αφήσει ελεύθερα όλα τα κοπρόσχυλα και καίνε, σκοτώνουνε και ρημάζουνε τα πάντα. Αυτό δεν λέγεται δημοκρατία. Στο σεβασμό μου στην κυρία και συγγνώμη που θα το πω, εγώ το θεωρώ μπουρδελοκρατία. Αυτό έχουν κάνει στην πατρίδα μας. Όπως ήταν στην Οδός Πειραιός, όπως ήταν στον Περέα, τα μπουρδελιάρικα έτσι ακριβώς, συγγνώμη στην κυρία, έτσι ακριβώς έχουν κάνει και την πατρίδα μας. Κανείς δεν είναι πατριώτης. Το μόνο που είναι πώς να τα οικονομήσουν και να πλουτίσουν, για το λαό δεν ενδιαφέρεται κανένας. Το μόνο που έχουν δώσει ένα γλυφιτζούρι στο λαό, το γλύφι, και δεν ξεσηκώνεται να επαναστατήσει όπως κάνανε στη Γαλλία. Και συγχαρητήρια λέω και στο λαό της Γαλλίας που ξεσηκώθηκε, ενώ οι δικοί μας κοιμούνται και τίποτε άλλο. Λοιπόν, χαιρετώ την κυρία, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Ωραία, καλό βράδυ. Σου, Άγγελε. Η επόμενη γραμμή λέγεται παρακαλώ. Ναι. Καλησπέρα, κυρία Πιτάκου. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Όλοι ψάχνουν για κάποιον να ηγηθεί των Ελλήνων. Αυτός είμαι εγώ, αν δεν έχετε άλλον, και δεν θέλω χρήματα. Να μην ξανακούσω αυτό, δεν υπάρχει κανένας, δεν υπάρχει κανένας. Αλλά μπορώ να παραχωρήσω τη θέση μου σε κάποιον άλλον, αν θέλετε να σας πω σε ποιον. Με ακούτε? Ναι, ακούμε. Ο κύριος, το όνομά σας? Θα σου πει ο Άγγελος, με ξέρουνε όλοι. Αλλά εγώ προτείνω τον πιλότο την πρώτη φορά στη παρέλαση Θεσσαλονίκης που είπε «Σηκώστε το κεφάλι ψηλά». Αυτός ο αετός είναι να κυβερνήσει τους Έλληνες. Γιατί έχει δει την Ελλάδα το χωράφι και από πάνω. Ενώ οι άλλοι είναι τυφλοπόντικες όλοι. Στον δεν θέλω να ξανακούσω, δεν υπάρχει κανένας να ηγηθεί. Να πάτε να τον βρείτε, κυρία Πιτάκου, και τον κάνετε πρωθυπουργό της Ελλάδος. Εάν θέλει. Και εμένα, εάν θέλει. Με συγχωρείτε, αλλά μάλλον δεν καταλάβατε τι είπα, γιατί εγώ απάντησα στον απίτησα στον Άγγελο ότι δεν υπάρχει κάποιο κόμμα αυτή τη στιγμή. Α, τα κόμματα, που... κυρία μου. Α, τα κόμματα, κυρία μου. Σας... Είναι από κόμματα, δεν είναι κόμματα αυτά. Ακριβώς. Δεν είπα ποτέ ότι, δεν είπα ποτέ, κυρία μου, ότι δεν υπάρχουν ηγέτες. Οι ηγέτες υπάρχουν, υπάρχουν Έλληνες φωτισμένοι, Έλληνες ικανοί, μορφωμένοι, εμψυχωμένοι, με την Ελλάδα να καίει τα κύτταρά τους, που θα μπορούσαν κάλλιστα να βοηθήσουν την πατρίδα μας να ανασυγκροτηθεί ξανά και να ελευθερωθεί καταρχήν. Γιατί αν δεν ελευθερωθεί, δεν μπορούμε να μιλάμε για τίποτε άλλο. Επομένως, μην παραφράζετε, σας παρακαλώ, αυτά που είπα. Εγώ μίλησα ότι τα κόμματα δεν υπάρχουν και δεν αναφέρθηκα επουδενής σε Έλληνες ηγετικές μορφές που υπάρχουν πάρα πολλές. Και πολλοί εξ αυτών μπορείτε να μην είναι και γνωστοί. Ναι, ακούστε να σας πω τώρα. Οι ηγέτες δεν βγαίνουν από τα κολέγια. Ο Κολοκοτρώνης δεν είχε πάει σε κολέγιο, κυρία μου, ούτε ο Καραϊσκάκης. Ήτανε άλλοι λόγοι, δεν λέω, που βοηθήσανε με τον τρόπο του. Αλλά ο αρχηγός δεν βγαίνει από εκεί μέσα, βγαίνει από την κοινωνία, βγαίνει από το πεζοδρόμιο. Πού πίσω στάση, συμφωνώ μαζί σας. Με την καλή την έννοια. Αλλά αν θέλετε αρχηγό στην Ελλάδα, να πάτε να βρείτε εκείνον τον πιλότο που είπε σηκώστε το κεφάλι ψηλά την πρώτη φορά, ο πρώτος που το είχε πει. Εντάξει, και αν δεν μπορείτε να τον βρείτε, ρωτήστε για μένα και θα έρθω εγώ και δεν θέλω χρήματα.
να έρθετε κι εσείς και όποιος άλλος θέλει να βοηθήσει στην αντίσταση που κάνουμε πάρα πολλοί άνθρωποι. Όχι, θα μας το ζητήσετε να έρθουμε. Να έρθετε και να μας βοηθήσετε. Έγινε λοιπόν. Πάμε στα τη γραμμή. Πρέπει να μας ζητήσετε να έρθουμε. Καλό βράδυ. Γιατί είμαστε και εμείς κομματόσκυλα. Πάμε και εμείς για την καρέκλα. Καλό βράδυ και χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα να έχεις. Woodstock. Χρόνια πολλά σε όλους. Και να έχεις καλά Χριστούγεννα. Εκείνον να πάτε να βρείτε. Εκείνος είναι ο άντρας. Γεια χαρά. Πάμε στην άλλη γραμμή, λέγεται παρακαλώ. Έλα, Άγγελε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα και στην κυρία Γεωργία. Καλησπέρα σας. Κυρία Γεωργία, τα συγχαρητήριά μου για όλα, για όλους αυτούς τους αγώνες που κάνεις για την πατρίδα. Σε χαίρομαι, σε θαυμάζω. Ευχαριστώ με όλη μου την καρδιά. Επήγε στην οικογένεια του Κατσίφα, αυτό του ήρωα, και στάθηκε πολύ στην οικογένεια. Έχεις τα συγχαρητήρια μου από μένα. Λοιπόν, κυρία Γεωργία, υπάρχουν πατριώτες κάτω, αλλά ντρέπονται να τα λένε. Υπάρχουν πατριώτες κάτω και νοιάζονται για την πατρίδα. Είναι κάτι κόμματα, αλλά δεν ξέρω γιατί τα λένε, ντρέπονται να τα λένε. Τι έχει ο Μιχαλολιάκος, τι έχει. Τι έχει ο Μιχαλολιάκος, δεν είναι πατριώτης. Εγώ νομίζω πως είναι μεγάλος πατριώτης ο Μιχαλολιάκος. και την πατρίδα υπερασπίζονται και τη θρησκεία και την οικογένεια όλα. Δίνανε συσίτια στον κόσμο και τους απαγορέψαν οι κατσαπιάδες, τους απαγορέψαν να δίνουν συσίτια στον κόσμο οι κατσαπιάδες. Οι Μπολσεβίκοι, αυτοί δεν είναι παιδιά και εγγόνια του 46 και του 49, αυτοί που κατασπάξανε την Ελλάδα, εγκατασπάξανε. Αλλά κυρία Γεωργία, αυτοί που είναι μες στη Βουλή, δεν είναι ελληνικά Βουλή, είναι εβραϊκά Βουλή, είναι εβραϊκά. Και θα σου το πω γιατί είναι εβραϊκά. Διότι ο Χίτλερ σκότωσε 50.000 Εβραίους στην Ελλάδα, σκότωσε και η Εβραϊκή Βουλή των Ελλήνων τους έκανε μουσείο στην Ελλάδα, τους έκανε μουσείο. Πού είναι το μουσείο που σκότωσε ο Χίτλερ, 200.000 του πόσες σκότωσε, πάνω από 200.000 Έλληνες, πού είναι το μουσείο. Πού είναι το μουσείο, το μοντίο που σκότωσε ο Κεμάλ μισό εκατομμύριο, πού είναι. Αλλά αυτή η Βουλή, η Ευρωβουλή των Ελλήνων, οι Εβραίοι. Λοιπόν. Είναι, τι δεν είναι. Άγγελε, ναι. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο που έκανε την παρέμβαση. Θα ήθελα να αναφερθώ, αν μου επιτρέπεις λίγο, σε παρακαλώ να έχω λίγο χρόνο, στον εθνομάρτυρά μας τον Κατσίφα, τον Κωνσταντίνο τον Κατσίφα, αυτό το υπέροχο παιδί, αυτό το ευλογημένο παιδί, που είναι και ιερομάρτυρας όπως είπε η αδερφή του, δεν είναι μόνο εθνομάρτυρα, που θυσιάστηκε και έπεσε για όλους μας για να μας αφυπνίσει, για να μας ξεσηκώσει, για να μας κάνει να καταλάβουμε ότι δεν πάει άλλο και ότι πρέπει επιτέλους να βγούμε μπροστά και να παλέψουμε για την πατρίδα μας. Είχα πραγματικά την τιμή και την ευκαιρία, τη μεγάλη, να γνωρίσω αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους όταν βρέθηκα στους Βουλιαράτες, στην οικογένειά του. Κατάλαβα φυσικά πως από αυτή τη μάνα, τη Βασιλεία και το Γιάννη, γνωρίζοντάς τους, βγήκε αυτός ο Λεβέντης. Η μητέρα του είναι μια μεγάλη Ελληνίδα, Ελληνίδα όλου του έθνους. Δεν άκουσα αυτούς τους ανθρώπους ούτε για ένα λεπτό να, αν θέλεις, να καλούνε το παιδί τους πάνω στον καημό τους, όπως θα έκανε κάθε μάνα, να μην είχε πάρει αυτή τη διαδρομή και αυτή την πορεία προκειμένου να ζούσε. Αντίθετα, δεν τον απαξίωσαν ποτέ. Και από την πρώτη στιγμή έλεγαν ότι ο Κωνσταντίνος έπεσε για την ελληνική σημαία, έπεσε για την Ελλάδα, έπεσε για τα δικαιώματα των βορειοϋπηρωτών. Αυτή η οικογένεια που είναι τόσο κοντά και στην πίστη μας, γιατί και ο ίδιος ο Κωνσταντίνος, όπως όλοι μάθαμε και γνωρίζουν άπαντες πλέον, πίστευε πάρα πολύ στο Θεό, ήταν χριστιανός με όλη τη σημασία της λέξης, γιατί βοηθούσε τον συνάνθρωπο, και έφυγε με αυτό το χαμόγελο που δεν θα ξεχάσει κανένας από εμάς που είδαμε το πρόσωπό του, που βεβαίως δεν είναι τυχαίο. Δεν είναι τυχαίο γιατί θα μπορούσε κάλλιστα να έχει παρασύρει στο θάνατο τους δυνάστες του, προτίμησε άοπλος να τους αντιμετωπίσει και είναι πραγματικά άθλια
η κυβέρνηση αυτή και όλο το πολιτικό σύστημα, που δεν ακούσαμε ούτε μία φωνή αντίδρασης, μία φωνή πέρα από μεμονωμένες περιπτώσεις ευρωβουλευτών, όπως η κυρία Θεοχάρους ή ο κύριος Μαριάς, σε πολιτικό επίπεδο δεν έκαναν, και κομματικό δεν έκαναν το παραμικρό για αυτό το παλικάρι, για να δικαιωθεί η μνήμη του. Έπεσε άοπλος, δεν θα έπρεπε να είναι νεκρός. Οι ομάδες εκεί καταστολής, όπως και στην Ελλάδα, είναι υποχρεωμένες να είναι άοπλος ο Κωνσταντίνος συγκεκριμένα, που ήταν άοπλος. Θα έπρεπε να τον συλλάβουν, να τον φυλακίσουν και να τον δικάσουν, και όχι να τον εκτελέσουν. Αυτό που έγινε αποτελεί έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, όχι μόνο κατά του ελληνισμού, και θα έπρεπε, όπως όφυλα, να έχουν προσφύγει σε όλα τα διεθνή δικαστήρια και σε κάθε αρμόδια επιτροπή, προκειμένου να δικαιωθεί η μνήμη του παιδιού. Αυτή η οικογένεια περιμένει αυτή τη δικαίωση. Και κανένας ψευτοπολιτικάτης που πηγαίνει για τις ψήφους αυτή τη στιγμή και κάνει περιοδίες στα εδάφια αυτά, που τα θυμηθήκανε πάλι ξαφνικά, όπως είδαμε τον κύριο Μητσοτάκη να φωτογραφίζεται πρόσφατα με στελέχη των οργανώσεων. Νομίζω ότι ο κύριος Παπάς ήταν αυτός στον αγώνα για την ελευθερία της Βορείου Ηπείρου, που είναι τώρα και σύμβουλος ότι είναι μέσα στη Χρυσή Αυγή. Το ξέρεις, τον κύριο Παπά. Ο Παπάς. Ναι. Αυτός είναι μεγάλος υπηρώτης. Ο πρόεδρος Ομονίας. Yes, yeah, yeah, ναι, ναι, ναι. Αυτό τον έβγαζα πάντα εδώ πέρα από την Αλβανία, ξέρεις, από τη Βόρεια Ήπειρο, στην εκπομπή εδώ και 30 χρόνια πίσω. Έβγαινε στις εκπομπές μας και είχαμε κάνει ένα κίνημα. Γνώρισα τον Λεωνίδα και έκανα και συνέντευξη. Δεν μου προκύπτει να είναι στη Χρυσή Αυγή. Ο Λεωνίδας ήταν πρόεδρος της Ομόνιας, του, ναι, κόμματος που είχε. Όχι, και αυτός που είναι και άλλος Παπάς, ο Παπάς, ο οποίος είναι στο Χρυσή Αυγή, το κλείσανε φυλακή με τον Σαμάρα και ήταν βγήκε στην εκπομπή μας κιόλας. Ναι, δεν έχει σχέση με τον Λεωνίδα ως συγκεκριμένος. Α, εντάξει, και είναι και ο άλλος. Αλλά υπόθεση το εξής, ότι υπάρχουν πατριώτες βορειοϋπηρώτες και εμείς το έχουμε κυνηγήσει στο θέμα. Και εμείς διεκδικούμε τη Βόρεια Ήπειρος να ενωθεί με την Ελλάδα. Η Βόρεια Ήπειρος ανήκει στην Ελλάδα. Και οι υπηρώτες και οι Αλβανοί, άμα κάνεις ένα δημοψήφισμα τώρα στην Αλβανία, στους Αλβανούς, ξέρεις, θα πούνε, θέλουμε να ενωθούμε με την Ελλάδα. Όλοι οι Αλβανοί αγαπάνε την Ελλάδα. Δεν θέλουν πόλεμο οι άνθρωποι. Αλλά είναι μερικοί. Το είπαμε αυτό από την πρώτη στιγμή. Yes. Δεν έχουμε να χωρίσουμε τίποτα ούτε με τους Αλβανούς, ούτε με τους Σκοπιανούς, ούτε με τους Τούρκους. Τα καθεστώτα είναι το πρόβλημα. Είναι τα κόλπα και είναι τα λεφτά, τα χρήματα, η business. Λοιπόν, Κεφαλανίτη, να έχεις καλό βράδυ, ε. Μια χαρά, δύσκολα, και πάντοτε... Και να έχεις καλά Χριστούγεννα. Να είναι αγωνίστρα πάντοτε, εγώ την θαυμάζω και αυτή και την κυρία Μαρούμπα. Ωραία. Και θα την ευθύνα της δώσει τα χαιρετήματά μου. Μια χαρά. Να είστε καλά, να έχετε καλά Χριστούγεννα. Επίσης. Και πάντοτε να είστε... Αλλά καλά. Οι συγκεντρώσεις που γίνονται και τα συλλαγητήρια που γίνονται... Δεν κάνετε τίποτα, δεν κάνετε επανάσταση, δεν γίνεται τίποτα. Επανάσταση, όπως κάμανε Γάλλοι. Ναι, ναι. Αυτό χρειάζονται. Λοιπόν, να έχεις καλό βράδυ. Μπλε γυναίκα. Με μπλε γυναίκα. Γεια χαρά. Γεια Γεωργία. Γεια χαρά. Με μπλε γυναίκα. Καλά Χριστούγεννα. Η επόμενη γραμμή λέγεται παρακαλώ. Ναι. Λέγεται παρακαλώ. Δεν ξέρω τι είναι αυτή η γραμμή. Λέγεται παρακαλώ η επόμενη γραμμή. Ναι. Πάει αυτή η γραμμή. Τα τηλέφωνα εδώ, ένα τηλέφωνο που έχει πολλές γραμμές, 1-727-725-5555, να θα μιλήσετε με την Γεωργία, ζωντανά στον αέρα. Είναι η εκπομπή Ελευθερινών με τον Άγγελο Αγγελάτο, η εκπομπή αυτή μαγνητοφωνείται και στο YouTube και στο Facebook ζωντανά και θα παραμείνει εκεί η εκπομπή. Είναι και ιστορική εκπομπή. Mm. Λέγεται παρακαλώ, σας ακούμε. Καλησπέρα κύριε Γεωργία. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Εδώ Κρήτη. Εδώ Κρήτη και εδώ Βασίλειο της Ελλάδος. Είναι με τη Βασιλικό Κόμμα. Είμαι με τη Βασιλευόμενη Δημοκρατία. Δεν ξέρω αν το αφισβητείς αυτό, ναι ή όχι, είναι δικαίωμά σου. Ναι. Αυτό που είπε προηγουμένως ότι η αλλοδαπή έρχεται στην Ελλάδα και διώχνει τους Έλληνες, σου δίνω συγχαρτήρια. Είναι η σωστή κουβέντα που μπορούσε να ακούσει μια Ελληνίδα. Αυτό ακριβώς σημαίνει στην Ελλάδα. Είδα σήμερα στα νέα αυτό το παιδάκι που κρεμάθηκε το 6 χρονών από τη Ρουμανία, ήταν που ήταν η μητέρα του, δεν ξέρω ούτε ελληνικά να μιλήσουν, και είχε βάλει επάνω στην κρεμάστρα το λουρί του σκύλου και από κάτω κρεμόταν η φιλιά
και το παιδάκι έβαλε την καρέκλα και βάλει το κεφάλι του μέσα. Τι ήθελε το παιδάκι κλειδωμένο μες στο δωμάτιο να παίζει αυτή η μαμά, τι έκανε. Και τώρα την πληρώνει η Ελλάδα να τραβάει αυτά τα δεινά αυτών των ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν συνένεση μέσα τους το τι θα συμβεί στην οικογένειά τους. Αυτό μας λυπεί τρομερά, ότι η Ελλάδα καταραίει λόγω των αλλοδαπών που την έχουν κατακλείσει. Γιατί η Ελλάδα είναι ένα μικρό κράτος και δεν μπορεί να δεχτεί τόσους πολλούς. Να σπρώχνει τους Έλληνες να πηγαίνουν με μισή τιμή να δουλεύουν, να μην μπορούν οι Έλληνες να βρουν δουλειά, να πέσουν όλα τα εργατικά συνδικάτα κάτω, να μην πληρώνει κανένα, μόνο αυτούς με το λίγο μισθό, με τα 100 δολάρια την εβδομάδα ή το μήνα, και αυτό έχει γίνει στην Ελλάδα. Διαφωνείς αυτό, κυρία Γεωργία μου, λέει όχι. Και θέλω να σου κάνω δύο ερωτήσεις μετά. Εξέφρασα την άποψή μου και πριν είπα ότι το μεταναστευτικό είναι η ταφόπλακα του ελληνισμού. Πρόκειτο μάλιστα να το συγκεκριμένο σύμφωνο στο Μαρακές, όπως γνωρίζουμε, δεν το υπέγραψε ούτε η Αμερική, ούτε το Ισραήλ, ούτε η Ιαπωνία. Πολλά ευρωπαϊκά κράτη απήχαν, μεταξύ αυτών και η Ιταλία, η Ουγγαρία. Ο κύριος Τσίπρας έκανε αντίθετα προπαγάνδα και μεγάλο αγώνα να το υπογράψουν, έτρεξε να το υπογράψει και να το στηρίξει και συμβάλλει αυτή τη στιγμή βέβαια στην εξολόθρευσή μας ουσιαστικά. Το είπα και πριν να το επαναλάβω, επιχειρούν να εξισλαμίσουν τη χώρα, είναι πλέον ολοφάνερη η διάθεση τους και η στρατηγική τους. Ο Τσίπρας επιδιώκει να το γράψει η ιστορία και δεν τον ενδιαφέρει η ιστορία αν το γράψει από πάνω ή από κάτω. Πάντως θα το γράψει οπωσδήποτε η ιστορία. Αυτός είναι ο Τσίπρας. Δεν τον ενδιαφέρει. Τελείωσε. Δύο ερωτήσεις θα σου κάνω. Δεν θα μπορέσω να σου επιβάλλω να το ασπαστείς αυτό. Εγώ προσωπικά και πολλοί Έλληνες θέλουμε η Αμερική να αναγνωρίσει την Ελλάδα ως το 51ο state και να έρθει η Αμερικάνικη σημαία στην Ελλάδα και το δολάριο. Αν δείτε τη Χονολούλου με 5 νησιά, έχει γίνει ο παράδεισος της Αμερικής και του κόσμου. Φαντάζω η Ελλάδα με τα 1000 νησιά πώς θα γίνει όταν αυτό το κράτος, η ισχυρή χώρα η Αμερική, την υπερασπίζει και την βάλει κάτω από την ομπρέλα της. Το άλλο που θα σε ρωτήσω είναι, δύο απαντήσεις θα κλείσω να με απαντήσεις. Θα ήθελε να γυρίσει πίσω η βασιλευόμενη δημοκρατία, να έχει ο άρχοντας το δικαίωμα να κόβει κεφάλι αν χρειαστεί, ναι ή όχι. Αυτό θέλω να μου απαντήσεις. Γεια σου και να είσαι καλά και να ξανακούσουμε πάλι σαν καλά την εκπομπή. Να είστε καλά κι εσείς. Σας ευχαριστούμε για την παρέμβαση. Να απαντήσω στα ερωτήματα, Άγγελε. Ναι, απάντησε. Να περιμένει ο κρατισμός στα τη γραμμή. Πρώτο και αν ο κύριος, όπως είπε, με συνεχάρηκε για τους αγώνες... Νομίζω δεν θα έπρεπε καν να μου κάνει αυτά τα ερωτήματα λοιπόν, γιατί αν έχει καταλάβει τι πρεσβεύω και τι εκπροσωπώ, μιλώντας για μια ελεύθερη και ανεξάρτητη πατρίδα που θα πατάει γερά στις δυνάμεις της και θα μπορεί να χαράσει διπλωματικές σχέσεις τέτοιες που να τις επιτρέπουν να κυριαρχεί παγκοσμίως, δεν νομίζω ότι θα μου έκανε ποτέ το ερώτημα εάν θα ήθελα να είμαστε παράρτημα ουσιαστικά της Αμερικανικής Ομοσπονδίας. Αν και αυτό που θέλει ο κύριος ουσιαστικά γίνεται, γιατί όλα αυτά τα χρόνια προτεκτορά το αμερικανικό είναι. Η πατρίδα μας έτσι κι αλλιώς δεν υπήρξε ποτέ ελεύθερη και ανεξάρτητη. Σε ό,τι αφορά τώρα το δεύτερο ερώτημα αναφορικά με την Βασιλεία, επίσης αν με έχει παρακολουθήσει όπως είπε και αν με έχει ακούσει, θα βλέπει ότι ασπάζομαι και παλεύω για την αποκατάσταση της δημοκρατίας. Δημοκρατία δεν υπήρξε στην Ελλάδα επίσης. Έτσι όπως ορίζεται αυτό το πολίτευμα και όπως έχει θεσπιστεί, όπως έχει διαμορφωθεί, δεν είχαμε ποτέ δημοκρατία. Ποτέ ουσιαστικά ο λαός μας δεν αποφάσιζε, ποτέ ο λαός μας δεν κυριαρχούσε. Και βεβαίως εδώ θα θυμίσω και τη ρίση του Καποδίστρια, για να γίνει αυτό και για να μπορεί να υπάρξει αληθινή δημοκρατία χρειαζόμαστε ένα εκπαιδευμένο και μορφωμένο λαό. Αν ο λαός δεν έχει την απαραίτητη παιδεία και την απαραίτητη γνώση, δυστυχώς δεν μπορεί. Μάλιστα. Και δεν ήταν και δίκαιο να συμμετέχει σε ένα δημοκρατικό πολίτευμα. Αυτά τα δύο είναι λοιπόν απόλυτα συνδεδεμένα. Η παιδεία και η γνώση με την εγκαθίδρυση της αληθινής δημοκρατίας. Έχεις απόλυτο δίκαιο. Πρώτα πάμε στα τηλέφωνα, πάρα πολλές γραμμές και περιμένουν. Συντομία στους ακροατές μας και ρωτήσαν έχουν. Από τον Πειραιά.
ο Ευθύμιος ρωτάει και μου λέει: Άγγελε, σε παρακαλώ, ρώτησε. Δεν μπορώ να μπω στη γραμμή. Περίμενα πολλή ώρα και δεν μπορώ να πληρώνω τα τέλη κτλ. Ρώτησε την Γεωργία να καθαρίσει τη θέση της, να μας πει σχετικά ποιος θα ήταν ο καλύτερος σύμμαχος για την Ελλάδα, η Αμερική ή η Ρωσία. Και μάλιστα λέει: Πρέπει η Ελλάδα να νίκει κάπου. Ή στη Δύση ή στην Ανατολή. Πέσεις, τι θα ήταν η γνώμη της, η Ρωσία για την Ελλάδα ή η Αμερική για την Ελλάδα. Άγγελε, το όνομα του κυρίου που έκανε την ερώτηση από τον Πειραιά. Ευθύμιος. Τέλος πάντων, ο αγαπητός πατριώτης λοιπόν από τον Πειραιά. Θα του απαντήσω ότι η Ελλάδα πρέπει να νίκει μόνο στους Έλληνες. Και βεβαίως ξέρουμε πολύ καλά ότι δεν είμαστε Ισλανδία, δηλαδή δεν έχουμε μια διάφορη γεωστρατηγική θέση. Έχουμε πάρα πολύ πλούτο και γεωπολιτικά είμαστε βεβαίως η θεμητή χώρα για όλους και η έρηδα για όλους. Γι' αυτό λοιπόν μια δυνατή οικονομική, πολιτισμικά επίσης, πολιτιστικά και κοινωνικά δυναμωμένη χώρα θα μπορεί να χαράξει και διπλωματικές σχέσεις τέτοιες που να της επιτρέπουν να έχει μια ισορροπία, να μην ανήκει πουθενά, αλλά να μπορεί ανάλογα με το συμφέρον της να κινείται και να συμφωνεί με τους μεγάλους ηγέτες άλλων κρατών εκεί που τα δικά μας τα συμφέροντα θα ταιριάζουν. Αν θα πρέπει λοιπόν να είναι μια πολυδιάστατη διπλωματική, να υπάρχει ένα πολυδιάστατο διπλωματικό άνοιγμα, βεβαίως και είναι θεμητό να υπάρχει. Εκεί που μας χρειάζονται οι Ρώσοι να τους έχουμε κοντά, εκεί που μας χρειάζονται οι Αμερικάνοι να τους έχουμε κοντά. Όταν ξέρεις τι θέλεις, όταν έχεις την ψυχή και όταν έχεις αυτό το πλούσιο, αυτή την πλούσια πατρίδα να χειριστείς, τότε έχεις και το μαχαίρι και το πεπόνι και το καρπούζι και είσαι εσύ αυτός που καθορίζει τα πάντα. Εμείς στη σκακέρα αυτή θα μπορούσαμε, επαναλαμβάνω, με τη σωστή ηγεσία να έχουμε καθοριστικό και πρωταγωνιστικό ρόλο. Και βλέπουμε, και θα το τεκμηριώσω και σε σχέση με τους γείτονές μας τους Τούρκους, βλέπουμε ακριβώς αυτό που περιγράφω το κάνει ο Ερντογάν, κατά μία έννοια. Δεν το κάνει βέβαια πολύ καλά, γιατί διακατέχεται από σύνδρομα και συμπλέγματα που είναι οι εχθροί του ουσιαστικά, γιατί ο μεγαλύτερος εχθρός του Ερντογάν είναι ο ίδιος του εαυτός, αλλά προσπαθεί ακριβώς να έχει εκεί που το συμφέρει σχέσεις με τον Πούτιν, εκεί που το συμφέρει με τον Τραμπ, εκεί που το συμφέρει με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εμείς θα μπορούσαμε με τη σωστή ηγεσία και με την ελληνική σκέψη και την ελληνική αντίληψη να παίξουμε σε αυτή τη σκακέρα πολύ πιο έξυπνα και πολύ πιο διπλωματικά προς το συμφέρον μας. Ναι, και αλλά μην ξεχνάμε, ας μην ξεχνάμε, Γεωργία, ότι η Ελλάδα είναι 9-10 εκατομμύρια, ας υπόθεσουμε 12 εκατομμύρια με τους λαθρέους εκεί πέρα, 10 εκατομμύρια πληθυσμό. Η Τουρκία έχει πάνω από 60-70 εκατομμύρια. Αγγελέ, είναι μεγάλο κράτος και η Τουρκία απειλεί ένα λεπτό. Η Τουρκία απειλεί, βεβαίως θα με διορθώσεις, η Τουρκία απειλεί. Δεν είμαστε 10 εκατομμύρια, γιατί υπάρχετε κι εσείς. Και το αλλά πώς είναι δυνατόν εμείς στο εξωτερικό, να μπορέσουμε όταν δίνουμε μάχη προπαντός στις ΗΠΑ και στην Αυστραλία και στον Καναδά και στη Βραζιλία και στην Αφρική και στην Ευρώπη. Δίνουμε μάχη και αυτοί οι Έλληνες πολιτικοί έχουν μια ατζέντα την οποία είναι με τον Τζορτζ Σόρος και τελεία και παύλα. Δεν θέλουν να μας ακούνε εμάς. Έρχονται εδώ, μας βλέπουν και την άλλη μέρα τους λες: Ήσουν στο Τάπος Πρινς, ήσουν στη Νέα Υόρκη, στο Σικάγο, στο Μοντρέαλ, στο Τορόντο. Και λένε: Ήμουν εκεί. Αναρωτιόνται αν ήταν εκεί. Μας λένε τα μπούσια τα ψέματά τους και μετά φεύγουν και μας γράφουν κανονικά. Δεν ενδιαφέρονται. Δεν ενδιαφέρονται. Πόσες φορές από χρόνια και δεκαετίες με τον Παπαντρέο, τον Αντρέα και με τον έναν και με τον Μητσοτάκη και με τον Καραμαλή, τον μικρό και με τον μεγάλωνε, είχαμε πει και είχαμε θέσει θέμα οι Έλληνες του εξωτερικού να ψηφίζουν στην Ελλάδα. Ξέρετε τι μου είπανε όλα τα κόμματα. Είστε τα καλά σου, λέει, που θα γίνει αυτό το πράγμα. Άμα εσείς στην Αμερική με τα μυαλά που έχετε, ποτέ θα δούμε κομμουνιστική κυβέρνηση στην Ελλάδα και σοσιαλισμό στην Ελλάδα. Εμείς θέλουμε να μας πληρώνει το κράτος. Έτσι λένε. Εμείς θέλουμε να μας πληρώνει το κράτος. Είμαστε τεμπέληδες. Πρέπει να κοιμόμαστε και να παίρνουμε λεφτά από το κράτος. Όπως έγινε με τα φάρμακα.
που λέγαμε τον κύριο Γιατουρίδη εχθές. Ένα δολάριο κάνει παραδείγματος χάρη ένα χαπάκι στη Γερμανία, στην Ελλάδα το χρεώνανε στο δημόσιο, στο κράτος, 100 δολάρια, 100 ευρώ. Γιατί, ποιοι τα παίρνουν τα λεφτά, από κομπίνα σε κομπίνα. Αυτοί είναι αυτούς τους ανθρώπους που εσείς ψηφίζετε στην Ελλάδα, δεν ψηφίζω εγώ. Εάν ο Έλληνας της Αμερικής, του Καναδά, της Γερμανίας, Αυστραλίας ψήφιζε για τους Έλληνες πολιτικούς, δεν θα βγάζαμε ποτέ αυτούς τους πολιτικούς στην κυβέρνηση, στη Βουλή μέσα. Θα βάζαμε σωστούς και πατριώτες Έλληνες. Με καταλαβαίνεις, αυτό, Γεωργία. Αυτό φοβούνται και γι' αυτό δεν αφήνουν να δεν μας θέλουν εμάς. Η σωστή πατριωτική ηγεσία, λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνει, να ενώσει το έθνος. Δεν θα είμαστε έτσι 10 εκατομμύρια όπως προείπες. Θα είμαστε, no, είμαστε παραπάνω. Είμαστε παραπάνω. Λοιπόν, πάμε στα τηλέφωνα. Λέγεται παρακαλώ. Καλησπέρα, Άγγελε. Καλησπέρα, αγαπητέ φίλε. Καλησπέρα, Τζόρτζια. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια, πώς αισθάνεσαι για την Ελλάδα. Μακάρι να είχαμε κι άλλη νεολαία σαν και εσάς. Αλλά θα σε κάνω μια ερώτηση, Τζόρτζια, που έκανα και σε άλλους Έλληνες στην τηλεόραση. Να δω εσείς πώς θα μου απαντήσετε, Τζόρτζια. Η ερώτησή μου είναι, μετά το δεύτερο πόλεμο, γιατί εγώ λείπω από την Ελλάδα 63 χρόνια, Τζόρτζια, συγγνώμη για τα ελληνικά μου. Πολλά χρόνια. Λοιπόν, μετά το δεύτερο πόλεμο, Τζόρτζια, να συγκεντρωθούμε και να πω το εξής. Όλες οι κυβερνήσεις που είχαμε από τον καιρό εκείνο, από το 48 ως τώρα, 70 χρόνια, όλοι ήταν σάπιοι. Τι νομίζεις θα αλλάξει για να βρεθεί μια σωστή κυβέρνηση στο μέλλον, που τώρα τα πράγματα νομίζουν πιο χειρότερα για μας, γιατί δεν είμαστε μόνο Έλληνες στην Ελλάδα, τώρα έχουμε και αρκετούς μετανάστες. Αυτή είναι η ερώτησή μου, Τζόρτζια. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, αγαπητέ φίλε. Αυτό που είδα στις δεύτερες εκλογές του 2015 είναι ότι το συντριπτικό ποσοστό, και εκεί ήμουν και εγώ, εκεί ανήκα και εγώ, απήχαμε από τις εκλογές, σχεδόν το 50% απήχε. Αυτή η κυβέρνηση που κυβερνάει τώρα τον τόπο ουσιαστικά κυβερνάει από ένα 17%, που βέβαια μετά την πολιτική αυτή, την αντεθνική που ακολούθησε από το 2015 μέχρι σήμερα, το έχει και όλα χάσει και δεν έχει καμία νομιμοποίηση ουσιαστικά να συνεχίζει να κυβερνάει. Πιστεύω λοιπόν, και το δείχνουν και οι δημοσκοπήσεις των ημερών, ότι το συντριπτικό ποσοστό των Ελλήνων έχει καταλάβει τα λάθη του παρελθόντος, είναι εγκλωβισμένο αυτή τη στιγμή, δεν θέλει να ψηφίσει κανένα από τα υπάρχοντα, ειδικά τα κοινοβουλευτικά κόμματα. Και θεωρώ ότι είναι αυτή τη στιγμή πάρα πολύ πρόσφορο το έδαφος για να μπορέσουν να αναδυθούν νέες δυναμικές μέσα από κινηματικού τύπου αντιστάσεις, δράσεις, ακτιβιστικές και κινητοποιήσεις. Από εκεί θα βγουν και οι ηγέτες που περιμένουν όλοι, από εκεί θα βγουν και οι νέες ιδέες και οι νέες αντιλήψεις που χρειάζεται ο τόπος για να μπορέσει να κυβερνηθεί στο σήμερα. Που είναι τελείως διαφορετικό. Κατάλαβα την απάντησή σου, Τζόρτζια, αλλά θα ήθελα να ξέρω πόσο νομίζεις είναι το chance να συνέβει αυτό που λες. Πιστεύω ότι όπως έγινε με τον Κωνσταντίνο μας, τον Κατσίφα, που αναφερθήκαμε στην εκπομπή του Άγγελου αρκετά, ναι. Ο μηχανής δηλαδή Θεός, γιατί αυτό ήταν ο Κωνσταντίνος, ο αστάθμητος παράγοντας που κανένα καθεστώς δεν μπορούσε να προβλέψει και να περιμένει. Τι εννοώ με αυτό? Ότι πάντοτε υπάρχει αυτός ο αστάθμητος παράγοντας, αυτός ο απομηχανής Θεός, που μπορεί να εμφανιστεί ξαφνικά και να ανατρέψει την πραγματικότητα έτσι όπως τη γνωρίζουμε. Και όχι απαραίτητα θυσιαζόμενος και χάνοντας τη ζωή του, αλλά εφαρμόζοντας μια στρατηγική που θα είναι αυτή που θα απελευθερώσει τη χώρα. Το πιστεύω, αλλιώς δεν θα αγωνιζόμουν. Το θέλουμε. Ελλάδα μπροστά μου ελεύθερη, κάνω το παν με τους συναγωνιστές μου για να γίνει γεγονός η ελευθερία της. Και μπράβο σου, μπράβο σου. Και γνωρίζω πολλές αξιολόγους ανθρώπους σε αυτή τη διαδρομή, εντός και εκτός Ελλάδος. Και το πιστεύω ότι όλοι, θα την ελευθερώσουμε και θα την δούμε να κυβερνάτε έτσι όπως μας αξίζει. Ναι, το θέλουμε όλοι, μπράβο σου, με απάντησες, αλλά εγώ ατομικά, Τζόρτζια, νομίζω αυτό να συνέβει θα είναι πολύ πολύ δύσκολα. Μάλιστα. Και πάλι καλή δύναμη και καλό αγώνα. Ξέρετε,
παλεύουμε μεταξύ άλλων, γιατί ο αγώνας είναι πολυδιάστατος, για το λόγο του μεγάλου μας στρατηλάτη, του Αλεξάνδρου. Ναι. Ο Αλέξανδρος έλεγε ότι δεν υπάρχει τίποτε ανέφικτο. Το επανέλαβε αυτό και στη σύγχρονη ιστορία ο μεγάλος λογοτέχνης και δάσκαλος του γένους, ο Νίκος Κασατζάκης, λέγοντας ότι η ελληνική ψυχή δεν έχει όρια. Υπήρξε δόγμα μου από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου και θα συνεχίσω να το πιστεύω. Και χάρηκα πάρα πολύ που συνηγόρησε μαζί μου και ο Ματέος Σαλβίνι, ο μεγάλος Ιταλοσυγκριτής, υπενθυμίζοντάς μου πριν φύγει την Αθήνα ότι συνέχισε να πιστεύεις ότι δεν υπάρχει τίποτε ανέφικτο. Αυτό μας έδωσε την εξουσία στην Ιταλία, ότι θεωρούσαμε εφικτή ακριβώς τη διακυβέρνησή της από πατριώτες. Και έγινε. Θα γίνει και στην Ελλάδα. Ωραία. Γιώργο, να έχεις καλό βράδυ. Πολύ να πάρουν και άλλοι. Γεια χαρά. Προπάμε στην επόμενη γραμμή. Κάποιος γράφει εδώ πέρα και μου ρωτάει στα text μας, στο τηλεφώνου αυτά, αν είναι από το Facebook ή από το YouTube, γιατί διαβάζω το YouTube. Άλλοι τα διαβάζουν, θα τα δω αργότερα. Anyway, ρωτάει την Γεωργία να μας πει, έχει έρθει σε επαφή ποτέ με το μεγαλοαπατεώνα με τα 600 δισεκατομμύρια δολάρια Άρτεμις της χώρας? Όχι, και ούτε θέλω. Εντάξει. Ξέρω, πάμε στη γραμμή. Έτσι ρωτάει κάποιος. Με ρωτάνε πολλές ερωτήσεις. Τι πιστεύει, ένα αυτός τον ακροτή μας τηλέφωνα, τι πιστεύει η Γεωργία για τις αθεϊστικές παρελάσεις των λεγόμενων ομοφιλοφίλων στην Ελλάδα που βάζουν Παναγίες, Χριστούς και Αγίους και εικόνες στα γεννητικά τους όργανα, κυκλοφορούν δημόσια, έχουν μικρά παιδάκια, τα κάνουν και τα ράνουν και τώρα θέλουν να παντρεύονται και στις εκκλησίες. Άγγελε, και στον αγαπητό φίλο που ρωτάει και τον ευχαριστώ για την ερώτηση, είχα και την ευκαιρία πρόσφατα σε εκπομπή τηλεοπτική να αναφερθώ στο θέμα αυτό, με αφορμή την τραγωδία που συνέβη στη Ρόδο με τον βιασμό και δολοφονία της Ελένης από δύο εξίσου μικρού σε ηλικία, δύο νέα παιδιά 19 χρόνια. Και αναφέρθηκα ακριβώς στην ηθική αυτή κατάπτωση που... Τα μεταδώσαμε στην τηλεόραση αυτά. Τα μετάδωσα αυτά στην τηλεόραση. Που ήσουν στο κόντρα. Yes. Ήταν πολύ και ενδιαφέρον. Η ηθική κατάπτωση, λοιπόν, για να απαντήσω και στο φίλο, που είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με όλη αυτή την ευτελισμένη πραγματικά προσπάθεια που κάνουν τα καθεστώτα και ειδικά αυτό το εθνομηδενιστικό των ΣΥΡΙΖΕΟΝ, να μας αποκόψουν τελείως από τα στεγανά μας, από τον ηθικό, από την ηθική βάση που κράτησε την Ελλάδα ενωμένη στις δεκαετίες, από όλα αυτά τα ιερά και τα όσια που απαρτίζουν την ελληνική ιδέα. Είναι όχι απλά απαράδεκτο να φωτίζεται η Βουλή στα χρώματα μιας παρέλασης που επιτοπλίστων αποτελείται από ανθρώπους που έχουν ψυχικά προβλήματα και δεν αναφέρομαι στους ομοφιλόφιλους. Αυτά αφορούν προσωπικές επιλογές του καθενός, το τι κάνει στο κρεβάτι του, τι κάνει στη σεξουαλική του ζωή, στην προσωπική του ζωή. Αναφέρομαι σε αυτούς τους ανθρώπους που κυκλοφορούν μπροστά από τη Βουλή και το μνημείο και βεβηλώνουν το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη με εικόνες Αγίων πάνω στα γεννητικά τους όργανα. Πρέπει να είσαι πραγματικά άρρωστος ψυχικά για να το κάνεις. Οπωσδήποτε άρρωστος. Αλλά αυτοί είναι και οι πρωταγωνιστές αυτών των άθλιων παρελάσεων που εδόξασε η κυβέρνηση συγκεκριμένη και αποφάσισε να φωτίσει και το ελληνικό κοινοβούλιο στα χρώματα της παρέλασής τους, όταν είχε πρόβλημα να κρατήσει ενός λεπτού σιγή για το παλικάρι μας τον Κατσίφα που εκτελέστηκε από τους δολοφόνους του Ράμα και όταν μέχρι σήμερα δεν έχουν καν συλληπιθεί τη μητέρα του εθνομάρτυρός μας. Από αυτό το καθεστώς λοιπόν δεν μας κάνει πια τίποτα εντύπωση και φυσικά θα έπρεπε οι Έλληνες να έχουμε αντιδράσει και για αυτό το θέμα και απέναντι στο θέμα των αυτοκτήτων και απέναντι στο θέμα του φακελώματος σε όλο αυτό το καθεστώς αυτής της περίφημης νέας τάξης που προσπαθεί να ισοπεδώσει την ανθρωπότητα και την ηθική έτσι όπως τη γνωρίζουμε για να μπορούμε να διάγουμε ένα βίο αξιοπρεπή και ποιοτικό. Κατάλαβα, κατάλαβα. Πάμε στα τηλέφωνα και εγώ μαζί σου, Γεωργία. Δεν μου άρεσε αυτό γιατί έπρεπε να πούνε δύο λέξεις έστω ενός λεπτού συζυγής μέσα στην πορεία των Ελλήνων. Αλλά εκεί το μόνο που κάνουν τσακώνονται μεταξύ τους. Τέλος πάντων, έχω βαρεθεί να τα βλέπω. Άγγελε, συγγνώμη. Τσακώνονται όσο είναι ανοιχτή η κάμερα της Βουλής.
μόλις κλείσει η κάμερα και το ζω και στα πάνελ τα τηλεοπτικά που με καλούν ελάχιστοι δημοσιογράφοι και το πατριωτικό. Πάνε για καφέ. Στα συστημικά κανάλια δεν φιλοξενείται. Αλλά βλέπω και στα πάνελ με το που κλείνει η κάμερα και τελειώνει η εκπομπή, είναι μια χαρά φιλαράκια όλοι αυτοί οι εκπρόσωποι. Πάνε έξω για καφέ, για πραφέ. Δεν έχουν να χωρίσουν τίποτα ακριβώς γιατί προασπίζονται και ουσιαστικά εκπροσωπούν την ίδια πολιτική αθλειότητα. Κατάλαβα. Πάμε στα τηλέφωνα, λέγεται παρακαλώ. Ναι, λέγεται. Εμπρός. Εμπρός. Η επόμενη γραμμή 727-725-5555 λέγεται παρακαλώ. Άγγελε, ναι. Καλησπέρα. Ο Σπύρος είμαι από τη Νέα Υόρκη. Γεια σου Σπύρο, αγαπητέ φίλε. Τι κάνεις, ναι. Πώς πάει? Μια χαρά. Συγχαρητήρια και για την εκπομπή σου απόψε. Πολύ ωραία, αγωνίστηκε. Να έχουμε και ένα κόμμα το οποίο δεν ακούεται. Μπορεί να το ξέρει κιόλας. Για πες για το κόμμα Σπύρο με τους στρατιωτικούς. Στην Ελλάδα είναι ο Σύνδεσμος Εθνικής Ενότητας. Εδώ και 6 χρόνια είναι. Το έχεις ακούσει αυτό το κόμμα? Το Σύνδεσμο Εθνικής Ενότητας. Βέβαια, έχει και στη Θεσσαλονίκη είναι ο Βαλασίδης, είναι ο Σαρύπαπας, όλοι οι αξιωματικοί του στρατού. Στην Ελλάδα κάτω έχει στην Αθήνα. Δεν έχει γνωρίσω κάποιον από το κόμμα αυτό. Σαν όνομα πρόσφατα διαβάζοντας στη λίστα των 500 περίπου κομμάτων που υπάρχουν στο πρωτοδικείο, είχα δει τον τίτλο αυτό. Δεν έχει τύχει να ακούσω κάτι, να διαβάσω κάποιο δελτίο τύπου, να δω κάποια παρέμβαση, κάποια ομιλία. Δεν έχει τύχει. Άμα έχεις το σελίδα στο διαδίκτυο, είναι www.sindesmos.org. Είναι η σελίδα του. Μπορεί να μπεις μέσα να το διαβάζεις. Είναι πρόεδρος του κόμματος, είναι ο κύριος Νικόλαος Αλικάκος. Είναι στην Αθήνα. Τον έχουμε φιλοξενήσει εδώ πέρα, Γεωργία, στο σταθμό πολλές φορές. Ωραία. Ναι, είναι καλοί, έχουν καλές σκέψεις, είναι πατριώτες αυτοί. Είναι πρώην στρατιωτικοί, ξέρεις, συνταξιούχοι. Απόστρατοι είναι. Απόστρατοι, ναι. Δεν είναι και γερόντιοι εννοώντας στις 70-80 δολάρια. Ο χρονών είναι πολύ νέοι άνθρωποι και έχουν, θέλουν να εργαστούν για την πατρίδα αυτή. Είναι. Παιδιά από τη σχολή των Ευελπίδων είναι. Μορφωμένοι άνθρωποι. Δεν είναι τίποτα του δρόμου που να σπάζαν πεζοδρόμια και να κατεβάζουν και να βάζουν φωτιές να καίνε κόσμο. Δεν είναι τέτοιοι άνθρωποι. Κατάλαβες, είναι πολύ μορφωμένοι άνθρωποι. Αυτό που έχω να πω, ας αφήσουμε το κόμμα όποιος θέλει ας βοηθήσει. Υπάρχουν στην Ελλάδα πατριώτες και μάλιστα πάρα πολλοί πατριώτες. Αλλά ένα έχω να πω, το πολιτικό σύστημα της Ελλάδος πρέπει να σβήσει. Αυτό το πολιτικό σύστημα δεν μπορεί να δημιουργηθεί η Ελλάδα. Και εσύ, Άγγελε, το ξέρεις ότι αυτό το σύστημα πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να πάμε στο προεδρικό σύστημα. Ένα σύστημα όπως έχει η Αμερική. Να εκλέγει τον πρόεδρο ο λαός. Να εκλέγει τους βουλευτές με προκριματικές εκλογές να γίνονται και να εκλέγονται από το λαό. Δεν μπορεί να βάζει ο κάθε ένας ή ο Τσίπρας ή ο Μητσοτάκης ή ο Λεβέντης αυτό να πιάνει και να βάζει έναν όποιον του αρέσει από το δρόμο. Πρέπει να τον ψηφίζει ναι, έχει δίκιο Σπύρο, έχεις απόλυτο δίκιο, ξέρεις, εγώ τα λέω και δεν ξέρω, να ήθελα να ρωτήσω, θα ήθελα να ρωτήσω την Γεωργία. Έχεις επισκεφθεί ποτέ τις ΗΠΑ, ενώ ξέρω ότι έχεις πάει στο Μέξικο με τα κανάλια τότε που σε θέλανε, δημοσιογράφο, αλλά εδώ στην Αμερική έχεις έρθει ποτέ? Άγγελε, καταρχήν στο Μεξικό δεν πήγα μόνο στο Μεξικό, πήγα στα ζαπατίστικα χωριά στη ζούγκλα Τσιάπας. Είμαι η μόνη Ελληνίδα συντοματικά που έχει πάει. Πού ήταν αυτό η Βραζιλία? Το κίνημα των Ζαπατίστας έμεινα μαζί τους 2 χρόνια. Στον Αμαζόνα πήγες? Όχι, ζούγκλα Τσιάπας. Ζούγκλα Τσιάπας. Στο Μεξικό. Α, στο Μεξικό. Έχει ρίξει αυτονομία οι Ζαπατίστας, οι Ιθαγενείς δηλαδή, προκειμένου να μην παραδώσουν τη γη τους στις πολυεθνικές που θέλει το Μεξικό σε συνεργασία με την Αμερική και κρατάνε τις παραδόσεις τους, έχουν δικό τους σύστημα διοίκησης, παιδείας, περίθαλψης. Ήταν μια τεράστια εμπειρία, ένας λαός που αγωνίζεται και που καταφέρνει για δεκαετίες μέσα από αυτό το καθεστώς αυτονομίας να επιβιώνει.
Ναι, Αμερική, ναι, ναι. Έμεινα στη Νέα Υόρκη 2 μήνες, πριν 5 χρόνια. Αχα. Γνώρισα και τις ομοσπονδίες, τις διάφορες που υπάρχουν ομογενών. Είχα γνωρίσει και τον κύριο Πέτρο Γαλάτουλα από τότε. Α, ναι, το παιδί. Και τον Δημήτρη τον Φιλιππίδη που ήταν τότε δημοσιογράφος στο κανάλι της Γιάννας της Νταρίλη. Είναι τώρα στο Ελλάς FM. Τον Αρχιεπίσκοπο, είχα ευκαιρία να γνωρίσω και αρκετούς επιχειρηματίες ομογενείς, να μιλήσω μαζί τους. Είχα επισκεφθεί τη Νέα Υόρκη ως διοργανώτρια ενός θεσμού που για 12 χρόνια είχα την παραγωγή του την τηλεοπτική στην Ελλάδα και γινόταν τότε προσπάθεια να πάει και στην Ομογένεια. Έχω λοιπόν μία εντύπωση για τα θέματα εκεί. Σε ό,τι αφορά τώρα τον φίλο που έκανε την παρέμβαση και σε ό,τι αφορά το στρατό και ως διοργανώτρια μαζί με τον αδερφό μου τον παγκόσμιο πρωταθλητή και τους υπόλοιπους αθλητές μου, έχουμε τιμήσει πάρα πολλές φορές τις ένοπλες δυνάμεις. Τους χρωστάμε δεν πάρα πολύ. Δεν έχω τελειώσει. Δεν τελείωσα. Θέλω να πω 2 κουβέντες ακόμα και μετά μπορεί να μου πεις ό,τι θέλεις. Τι θέλω. Δεν χρειαζόμαστε σαν, σαν Ελλάδα, δεν χρειαζόμαστε 300 βουλευτές. Αυτό είναι ρητό, ας πούμε. Είναι απαράδεκτο στην Ελλάδα να έχουμε 300 βουλευτές. Πρέπει να καταργηθούν, να καταργηθεί αυτό το σύστημα που έχουμε, να εκτελώς και να απολογηθούν αυτοί που φέρανε την Ελλάδα σε αυτό το χάλι που είμαστε σήμερα. Πρέπει να τιμωρηθούν όλοι. Πρέπει να παραδώσουν, να τους εξετάσουν εξεταστικές επιτροπές, να τους τιμωρήσουν, διότι η Ελλάδα δεν έπρεπε να είναι εδώ. Δεύτερον, πρέπει να έρθει ένα καινούργιο σύστημα με 100 βουλευτές και να έχουμε ένα δεύτερο σώμα νομοθέτες που να κάνουν τους νόμους. Όχι όποιος κοιμάται και την άλλη μέρα να παραδίδει νόμο στη Βουλή, να ψηφίζεται. Πρέπει να υπάρχει νομοθέτες, να εξετάζουν τους νόμους, αν είναι πράγματι καλοί για την Ελλάδα, να τους περάσουν και να τις υπογράφει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αυτή είναι η δημοκρατία. Όχι ό,τι νόμος πάει στον πρόεδρο της Δημοκρατίας που λέγεται σήμερα ο κύριος Παυλόπουλος, δεν έχω τίποτα με τον άνθρωπο, να υπογράφει όλα αυτά τα πράγματα, όπως είναι η συμφωνία που έρχεται τώρα της Μακεδονίας. Αυτό το πράγμα δεν υπογράφεται, δεν πάει να περάσει από ό,τι ας πούμε Βουλή και σούπα και μούτες. Κατάλαβες, αυτοί είναι όλοι οι προδότες. Πρέπει κύριε να καταργηθεί. Αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Σπύρος είναι το όνομα του κυρίου. Ναι, ναι, Σπύρος. Ωραία. Κύριε Σπύρο, συμφωνώ απόλυτα σε ό,τι είπατε. Στις ομιλίες μου και στα γραπτά μου έχω αναφερθεί πάρα πολλές φορές στην ανάγκη να αλλάξει το πολιτικό σύστημα της χώρας, αφού ανατρέψουμε βέβαια το υπάρχον, αυτό το κοινοβουλευτικό δικτατορικό σύστημα που έχουμε. Ο αγαπημένος καθηγητής ο Γεώργιος ο Κοντογιώργης και ένας πολύ άλλος επίσης λατρεμένος καθηγητής και πολύ καλός φίλος, ο Απόστολος ο Πιερής, φιλόσοφος, έχουν και οι δύο αναφερθεί σε ομιλίες και γραπτά με πάρα πολύ εμπεριστατωμένο και αναλυτικό τρόπο στην ανάγκη αλλαγής πολιτικού συστήματος και όπως προείπα σε μια πατριωτική σωστή εκπροσώπηση που για, κατά τη δική μου ταπεινή γνώμη χρειαζόμαστε απλά να ηγηθεί έναν ικανό μάνατζερ πατριώτη. Θα πρέπει για τον κάθε τομέα να επιληφθούν και να αναλάβουν οι ειδικοί. Για το πολιτικό σύστημα εγώ προσωπικά θα έβαζα τον Κοντογιώργη και τον Πιερή να το διαμορφώσουν. Αυτό που θα τέριασε στους Έλληνες. Και θα επαναλάβω μια ομιλία που είχα τη χαρά να προλογίσω και να παρουσιάσω κάτω στη Λακωνία, τον αγαπητό φιλόσοφο Απόστολο Κυρί που ανέφερα, όπου χρησιμοποίησε λοιπόν το παράδειγμα της Σπάρτης που άνθησε για 1000 χρόνια, γιατί εκεί βρέθηκε ένας λυκούργος που κατάφερε και βρήκε το σωστό να... πολιτικό σύστημα που τέριαζε στους Σπαρτιάτες. Έχω μερικά λεπτά για να κλείσουμε την εκπομπή, Γεωργία. Και οι διοκτήσεις είχαν ως κράτος. Λοιπόν, Σπύρος, υπέρ ευχαριστούμε. Θα τα πούμε πάλι ξανά. Ευχαριστώ. Για χαρά. Πάμε στην τελευταία γραμμή για σήμερα και συντομία μονάχα, διότι δεν μας παίρνει ο χρόνος. Λέγεται παρακαλώ. Γεωργία, είμαι ο πρόεδρος της ΖΜΗΣ πάλι. Ήθελα να μάθει ο κόσμος. Δεν θέλω διαφήμιση. Και αυτό που έκανες, αυτό που αγγελάτε, μιλάω στη Γεωργία. Να σε κόψω. Δεν θέλω διαφήμιση, μιλάς με μένα, ναι. Αυτό που έκανες στην οικογένεια Κατσίφα, ακούγομαι. Ακούγεσαι, αλλά δεν θέλω διαφήμιση για αυτού σου. Όχι, θέλω να διαφημίσω τη Γεωργία, θα με αφήσεις να την πω. Δεν χρειάζεται, εντάξει. Λέγε, έχω ένα λεπτό. Θέλω να τη συγχαρώ
γιατί έκανε κάτι που δεν θα το έκανε σχεδόν κανένας από εμάς τους άντρες σε μια τεταμένη κατάσταση στην Αλβανία μετά την άνανδρη εκτέλεση του εθνομάρτυρα Κατσίφα. Πήγε και απέτησε ραντεβού με ποιον, με τον διοικητή της αστυνομίας, τον δολοφόνο που έδωσε την εντολή να σκοτώσουν οι άνανδροι το Κατσίφα, και αν είναι δυνατόν φοβήθηκε να της κλείσει ραντεβού στο αστυνομικό τμήμα και της έκλεισε ραντεβού στην καφετέρια του αδερφού του. Λοιπόν, αυτό για μένα είναι ηρωική πράξη. Λοιπόν, είστε πολύ ενημερωμένος. Αναφέρεστε στον Γιάννου Πέτσι, αυτός είναι ο ηθικός αυτούς και ο δολοφόνος. Όντως και ό,τι αναφέρατε ισχύει και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επίσκεψη που κάνατε. Λοιπόν, και μια τελευταία γραμμή, περιμένει αρκετή ώρα. Παρακαλώ, έχετε μισό λεπτό. Ναι. Μάλιστα. Μισό λεπτό έχετε. Μισό λεπτό, ναι. Ναι. Εκλείστονε πια αυτό, ναι. Εντάξει, μιλάτε, είσαι στον αέρα. Αυτός σας ακούτε στην τηλεόραση, χαμηλά στη φωνή σας. Ήθελα να μιλήσω στη Γεωργία, Άγγελε. Σας ακούει. Σας ακούει, Γεωργία. Ναι, σας ακούει. Λέγεται, δεν μας παίρνει ο χρόνος. Γεωργία, ήθελα να σου πω συγχαρητήρια. Είσαι μία μπουμπουλίνα. Κράτησε τη φωνή σου ψηλά όπως την έχεις και μου μυρίζεις μανιάτικο ξηράφι. Μην αφήνεις κανένα να σε μπερδεύει, γιατί είσαι ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Θέλουμε να σε δούμε, αλλά δεν μπορούμε. Προσπάθησε να μπορούμε και εμείς εδώ στην Αμερική να σε ακούμε και να σε βλέπουμε και όλους τους πατριώτες μας. Έχω να πω ένα πράγμα. Ότι ο Μανιάτης, ο Έλληνας, τον νόμο τον ξέρει. Το κατάλαβες. Και μην αφήσεις κανένα σε μπερδεύει. Είσαι μια απίθανη γυναίκα. Συγχαρητήρια και πάλι και ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Σας ευχαριστώ με όλη μου την ψυχή. Να είστε καλά, να χαίρεστε την οικογένειά σας. Σε αυτόν τον αγώνα όμως είμαστε όλοι μαζί. Και τα μηνύματα που λαμβάνω καθημερινά από όλους εσάς τους ομογενείς μου δίνουν πάρα πολύ δύναμη και σε μένα και στους συναγωνιστές μου. Σε σπίτι συναγωνιστών βρίσκομαι αυτή τη στιγμή. Συνεχώς και καθημερινά ασχολούμαστε με το πώς θα ανατρέψουμε αυτό το άθλιο καθεστώς, και όσο μας στηρίζετε και εσείς με το λόγο σας και την αγάπη σας, θα γινόμαστε ακόμα πιο δυνατοί. Και πάντοτε λίγοι ήταν αυτοί που έβγαιναν μπροστά, λίγοι τρελοί αλλά πατριώτες αληθινοί, με καρδιά και ψυχή. Γι' αυτό και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε για άλλη μια φορά. Λοιπόν, να έχεις καλό βράδυ. Γεωργία, θα τα ξαναπώ πάλι σύντομα μετά το νέο έτος, κάποια στιγμή, εντάξει. Θεραπεύτηνε Χριστίνα και τα λοιπά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σου, για το έργο σου. Ευχαριστώ. Και για το μεγάλο εθνικό έργο που επιτελείς αυτή τη στιγμή, γιατί προσφέρεις πάρα πολλά μέσα από την αφύπνιση και την αντικειμενική αμερόληπτη ενημέρωση, όπως θα έπρεπε κανονικά να κάνουν όλοι οι αληθινοί δημοσιογράφοι. Αν η δημοσιογραφία λειτουργούσε σωστά, δεν θα είχαμε φτάσει εδώ που φτάσαμε. Έχεις απόλυτο δίκιο. Καλό βράδυ. Πάντα καλά, ήταν μεγάλη μου τιμή που μίλησα μαζί σου. Καλό βράδυ και Χριστά. Και την ευκαιρία να ακούσω και τους ομογενείς μας. Καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Θα τα πούμε το νέο έτος πάλι. Καλά όλοι. Σας ευχαριστώ πολύ.